Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Ο hype θα πάει με τον Jin. Hype. Ρε φίλε, έχω πολύ hype για σένα. No joke, δεν το κάνω καν παν για το name σου. Είσαι ένας παίκτης που παρατηρώ εδώ και πάρα πολύ καιρό. Κάναμε περήφανο όχι να κερδίσεις, να μου δείξεις ένα καλό παιχνίδι. Αυτό είναι που χρειάζομαι από σένα. Πολύ ωραίο κόμπο έχουν οι Bro, αλλά εδώ το Poppy. Εδώ το Poppy ήταν το pick κλειδί, φίλε. Εδώ τους πάει λίγο παραπάνω. Γιατί ακυρώνει το Rakan, μπλοκάρει λίγο τη Σέτζου, ακόμα και ο Γιον έχει θέματα με την Poppy. Οπότε, αν δεν έπαιρνε Poppy, το draft το έδινα στους Bro. Αλλά με την Poppy να μπαίνει στο παιχνίδι, είναι το πώς θα πάει το early game. Γιατί ξαναλέω, αν ο Varus δεν παίξει, πιστεύω ότι πάλι οι Bro έχουν πλεονέκτημα. Θέλουμε prediction από τώρα, for real, for real. There's just so much damage here on T1 side, and the front line here for Bro. By the way, παιδιά, πίνω ένα Red Bull το οποίο έχει γεύση βερί κοκοφράουλα. Γνώμη. Τι γνώμη να μου πεις, Μαλακανήρο, εσύ το πίνεις, εσύ πες μας. Έχεις ένα δίκιο. Δεν είναι όσο ωραίος το καρπούζι. By the way, predictions από το επόμενο game. Is absolutely terrifying. We know exactly what this guy's capable of, and when he's the one that can dictate what's going to happen in team fights, T1 generally have a good time. But on paper, Bro's draft looks good, and we'll just have to see how Polo plays around it. He's had όλα στη D1. Δεν θα ζητάσω ποτέ. Όλα στη D1 fan. Λοιπόν, chat, είναι κανείς εδώ που είναι με τους Bro? Υπάρχει έστω και ένα άτομο που σε αυτό το παιχνίδι είναι με τους Bro. Γιατί θα ενθουσιαστώ? Όταν παίζει T1, για κάποιο λόγο είναι ταμπού με όποιον άλλον κι αν είσαι. That is the question. They do at least have blue side. Blue side has been very powerful here, but as we can see, the resulting draft isn't necessarily massive draft gap outside of the fact that the top side is going to be very, very strong here for Bro. And I think their early skirmishing is something that they'll be able to play around. They have been able to go toe-to-toe, even with their difficult strength of schedule. Είπαμε prediction στο επόμενο game, boys. Στο επόμενο game. The good old death thumbs up, you love to see it. That's kind of been the whole thing about our east side teams this season. Πάντως μου αρέσει ότι ο Doran πειραματίζεται λίγο με picks. Ο Faker βγήκε σε μια συνέντευξη και είπε ότι ξέρεις κάτι, όπως και όλες οι ομάδες περνάμε κι εμείς δύσκολες στιγμές, αλλά τώρα είναι που αρχίζουμε και βελτιωνόμαστε. Και όταν ο Faker το λέει αυτό, καταλαβαίνεις πως τα πράγματα είναι real. Ο Closer δεν ήταν T1, ναι. Έχουν περάσει πολλοί από την T1, αλλά λίγοι έχουν μείνει. Αυτό το roster, ρε φίλε, με το Zofk, Zeus, Honor, Faker, Kumayusi, Keria. Δεν ξέρω αν έχουμε δει ποτέ καλύτερο roster από αυτό. Ever. Ναι, by the way, Kumayusi όταν παίζει Jin, όταν παίζει Varus. By the way, εδώ βλέπετε Varus, Jin, τα βγάλαν και τα δύο. Οπότε στο επόμενο game Pryo έχει MF. Αλλά ο Kumayusi είναι ok. Για 3 games ο Kumayusi είναι ok. Θέλω να δω πάρα πολύ τι γίνεται μετά στα άλλα games. Θέλω να δω πώς είναι το Zeri του, θέλω να δω πώς είναι τα hyper carries του. Hello, Yoki. Lemon, καλημέρα παιδιά, καλημέρα σε όλους. Καλημέρα σε όλους τους αγαπητούς viewers. Ξέρω ότι είναι πρωί, αλλά εντάξει, ελάτε να κρατήσουμε. Brewster Victor, πας με τον Grasp. Όχι ρε, απλά το συζητήσαμε και χθες. Το Grasp στο Victor είναι η καλύτερη επιλογή versus Melee. Γιατί δεύτερο tree πηγαίνεις πάλι μπλε, συνήθως. Οπότε παίρνεις τα runes που θέλεις. Το Grasp είναι καλύτερο από το Aerie σε αυτά τα matchups. Και ταυτόχρονα, αν πας και Rondo Phages, καταλαβαίνεις ότι μπορείς να φτάσεις σε ένα σημείο που έχεις 3.500 HP και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα.
Hello, Monarch. Η καλύτερη ώρα, bro λέμε για την ομάδα. Ο Γκούμας δεν έχει flash, αλλά ευτυχώς έχουν wardάκι, γιατί εδώ πέρα ο Χαμπακ. Χαμπακ νομίζω σε ξέρουνε, ποια είναι η γνώμη σου γι' αυτό. Γρήγορα. Τον πιάνουνε, τον κλείνουνε. Τρώει collapse και δεν το ξέρει. Μπορεί να γυρίσει όμως. Θα παίξουνε fight. Wait, what? Γκούμα, πού πας? Γκούμα. Το TP ήταν καλό. Εδώ πέρα η σκέψη του closer να κάνει TP για να κλείσει το δρόμο στον owner και στον Carrier να γυρίσουν πίσω ήταν έξυπνο. Αλλά ο Γκουμαγιούς έκανε ένα πολύ μεγάλο overstep. Ο Faker βγαίνει μπροστά από αυτό. Το kill το παίρνει ο Rakan. Πολύ σημαντικό ότι το kill το παίρνει ο Rakan, αλλιώς ο Jin θα ήταν super μπροστά. Θα είχε serrated Dirk, θα είχε ό,τι ήθελε στο laning phase. Και ο Χάμπακ εκεί περίμενε ότι... What? Wait! Παιδιά, υπήρχε ward εκεί, γιατί ήξερε ότι κάνει recall owner. Τον έβλεπε από το wardάκι πάνω. What? Είναι πολύ πρωί και δεν το είδα, υπήρχε κάτι εκεί. Καλημέρα πατάτες. Έχω σκαλώσει λίγο τώρα, sorry. Χάμπακ πάντως σε πολύ καλό σημείο, ρε φίλε. 36 CS, έχει πάρει τη ζώνη του. Βλέπουμε ότι είναι μπροστά ένα camp από τον owner που στο jungle σημαίνει πάρα πολλά. Εδώ θέλουν να πάρουν το flash και θα το πάρουν. Είναι πάρα πολύ εύκολο γιατί ο Faker δεν μπορεί να γκριντάρει. Γιατί αν γκριντάρει, τρώει CC και μπορεί να μείνει εκεί για πάντα. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ μπροστά στα CS. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό fact αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι. Ότι ο Victor σου μπορεί να πιέσει να βγει μπροστά. Με τα items που έχει δεν ξέρουμε τι πηγαίνει. Αλλά επειδή έχει πάει mana και ring, θα πω ότι θα πάει. Κοίτα, υποθέτω ότι επειδή πήγε αυτά τα items πάει Blackfire Torch. Γιατί αν δεν πήγαινε Blackfire Torch, θα πήγαινε με Ruby Crystals. Αλλά μπορεί να μην το έφταναν και τα λεφτά. Να είχε 700 gold και να έκανε το καλύτερο buy με τα 700 gold που είχε. We'll see. Καλημέρα, Jarnok. T1, η ομάδα που ανασταίνει κάθε επικραμμένη ομάδα. Ο τίτλος είναι αυτός για το επόμενο βίντεο. Παιδιά, ο τίτλος για το επόμενο βίντεο ανασταίνουν ακόμα και νεκρούς και να είναι η μπρο πάνω στον Ιησού Χριστό για το Πάσχα. Επειδή αναστήθηκαν και πήραν το win. Αν κερδίσουνε. Super content. Τρώμε cancel πριν καν ανέβει. Το YouTube με ρίχνει πριν καν ανέβει. By the way, παιδιά, όσοι χάσατε χθες, τρίτο game. Κόη με Fnatic, ο Χριστός και η Παναγία, ρε. Τα είχα παίξει. Να ξέρετε, ήμουνα από 11 ώρες stream, 11,5 ώρες stream και είδα αυτό που είδα στο τέλος και ξέσπασα. Ξέσπασα πάνω στον humanoid που έπαιξε απέσια. Έβλεπα μετά το clip και ήμουνα, λέω, μα λέγα πολύ τοξικός, πολύ φωνή, αλλά με νευρίασε. Λυπήθηκα τον upset. Δεν πρέπει να κάνει last hit, τι έλουσε. Έλουσε επειδή πήγε να κάνει last hit auto attack και έκανε Q auto attack και νομίζω ότι προλάβαινε να κάνει auto. Αν το έμπαιζε σωστά ο Human το έλεγε σίγουρα. Αυτό είναι το θέμα. Το έχω πάει σε ρί από ε4, ε2 σε κάτι ώρες. Από Emerald 1 σε Emerald 2. Πάμε λίγο για Diamond. Πάμε να πάρουμε εδώ πέρα γνώση από τον Faker και μετά Diamond. Noise. Οι Fly έκαναν γνωστό πνευστό όργανο από 100 Thieves. Όχι ρε, τους μπαούλιασαν. Οι FlyQuest και οι Cloud9 είναι με διαφορά οι καλύτερες ομάδες στην Αμερική αυτή τη στιγμή. Πολύ καλή ομάδα, ρε φίλε. Ο Inspired, πολύ ωραίος. Εγώ, ό,τι και να λένε για τον Bwipo, ο Bwipo μπορεί να είναι πολύ μαλάκας, να το πω έτσι. Αλλά για μένα ο Bwipo είναι από τα καλύτερα top στο δυτικό κόσμο. Το παιδί είναι πανέξυπνο. Έχει πολύ ιδιαίτερο
playstyle και το πώς βλέπει το παιχνίδι. Όλο εδώ ξεφεύγει, αυτό είναι το αστείο. Ο Owner δεν μπορούσε να ουλτάρει, έπρεπε να ουλτάρει κατευθείαν, αλλά θα φλάσαρε. Δεν είχε φλάσ. Καλημέρα, Δημήτρη. I guess Owner thought the only way he can lock them down, we'll have to watch in the replay, is to flash for the Impale, and he didn't want to commit to it, so decides not to use the Impale. Μα το ηρώο το Fages θα πάει. Άρα δεν είχε gold για να πάρει τα Ruby Crystals, φαντάζομαι. Παιδιά, με αυτό το build το Victor θα γίνει άπειρα tanky, δεν θα πεθαίνει με τίποτα, αλλά πείτε μου τι βλέπετε στα minions. Ο Faker ήταν μπροστά, ένα wave και κάτι. Αλλά επειδή παίζει αυτό το build και ο αντίπαλός του είναι Γιόνε, δεν μπορεί να μεγαλώσει το lead τόσο. Να μου πεις, θα το μεγάλωνε αν έπαιζε άλλα items. Πολύ πιθανό να μην το έκανε ούτε τότε. Απλά τώρα το damage του δεν είναι τόσο ψηλό, έχει παραπάνω sustain. Και ο Γιόνε μπορεί να κρατήσει στο lane, άρα και οι δύο απλά δίνουν τα χέρια και σκεϊλάρουν από εδώ και πέρα. It's cool. Ένα kill έχει παιχτεί πάνω στον Kuma. Might mean that Morgan can do something towards that top side. You can see CS relatively even between the Rumble and the Aurora. Kuma falling a little bit further behind than CS, but nothing too crazy here in the bottom lane after that freeze towards the turret. As Carry is looking for some deep vision, so you can see there's a lot of vision around this dragon. Αυτό το competitive meta το βαριέμαι λίγο. Γιατί πραγματικά μπορώ να σκυπάρω τα 10 λεπτά του παιχνιδιού και να είμαι ok. Κακό. Γκούμα δεν έχει flash. Wait. Το hype είχε flash. What? Κάτσε. Το έκανε πριν. Ισχύει. Εδώ ο Κέρια μπορεί να στοχεί το ulti, αλλά δες που του βγήκε. Κέρια. Εντάξει, ήταν καλό. Θα ήταν ωραίο. Μπράβο, Κέρια. Ο Κέρια εδώ πέρα δημιουργεί το play. Δεν έχει cleanse ο hype, παίζει με barrier, οπότε ο Γκούμα πετυχαίνει τα chains. Μπαίνει μέσα η Poppy, τον καρφώνει στον τοίχο, παίρνει το kill. Φλασάρει για το δεύτερο kill, ο Closer δεν είχε reactions. Εδώ πέρα ο Closer πρέπει να κάνει είτε ulti, είτε οτιδήποτε για να ξεφύγει. Και ο Kerry απλά τον φαρμάρει. 2 kills για T1 που παίρνουν το lead. Έστω και για λίγο, αλλά το παίρνουν. Φάνηκε καλό για μια στιγμή, απλά εδώ ο Kerry το περπάτησε κυριολεκτικά. Απλά το πήγε. Εδώ ο Closer π.χ. δεν ήταν reactions. Προλάβαινε. Πήρε 2 flash βέβαια για τον death του. Αν δεν αμπιουζάρουν τα 2 flash, κακό του κεφαλιού τους. Ζόρο, τι εννοείς ότι είσαι 15, φίλε μου? 15 ήλο, 15 χρονών, 15 IQ. And one thing that I wanted to talk about before all of that action broke out is the fact that Gumayushi is actually playing the on-hit variety of the Paris. Τότε δεν είσαι φίλος μου, χίλια συγγνώμη, δεν σε ξέρω καν. Μιχάλης Ετζογιάννης. Πόλου. Ο Πόλου εδώ το έπαιξε clean. Πού είναι η ulti του Γιόνε? Ο Γιόνε μου είναι impostor, τι έκανε? Δεν έχει flash owner. Barbecue time, θα ζήσει λέει. What the fuck, Κάρθους. Πού είναι ο Κάρθους να πατήσει ρο? Θα πεθάνει, Όχι, θα ζήσει. Κάρθους ρο. Γιατί δεν πατάει ρο ο Κάρθους τόση ώρα? Τι γίνεται, έζησαν όλοι, φίλε. Oh my god. Απίστευτο fight. Έπρεπε να έχουν πεθάνει όλοι, τα έχουν κακαρώσει και ξεφεύγουν γιατί με κάποιο τρόπο καετάρουν πίσω. Πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε τι έκανε ο Closer. Γιατί εδώ ωραίο το engage. Ο Closer τι κάνει? Παιδιά, είσαι ο Ρακάν. Κάνεις 3-man knock-up με ulti και φωνάζεις «Είμαι ο θεός του game».
Και ο Γιόνε σου κάνει ulti στο πουθενά. Κάνει ulti στο κενό. Αι, αυτό είναι φρίκι. Αυτό είναι φρίκι, παιδιά. Το πέταξε μόνος του. Αυτό κανονικά ήταν triple kill. Είναι ρε φίλε αυτό που λέω και το πιστεύω ότι π.χ. εδώ ο Ζέκα ή ο Τσόβι θα παίρνανε triple kill. Κατάλαβες. Αυτή είναι η διαφορά με τους καλύτερους παίκτες. Ενώ ο Closer δεν είναι κακός. Καταλαβαίνω αυτό που βλέπει. Αλλά σίγουρα αυτό το play με το πώς τον σέταρε όλους έπρεπε να είναι καλύτερο. Αλλά το game ακόμα είναι even. Ακόμα και με αυτό που έγινε το game είναι even. Οι διαφορές δεν είναι μεγάλες. Μεγαλύτερη διαφορά είναι πάνω στον Guma 400G. Έπεσε μόλις ένα plate και αυτό το plate το πήρε η Poppy. Το πήρε η Poppy. Παιδιά, ισχύει ότι είναι νωρίς. Ακόμα ξυπνάμε. Ακόμα παίρνουμε τα πάνω μας. Ναι, τα πέταξαν πολύ περίεργα εδώ πέρα και γι' αυτό οι Μπρο έχουν ωραίο compound. Βλέπετε ότι ακόμα και με χαμένα κουμπιά τα fights πηγαίνουν even. Και το scaling τους δεν είναι κακό, εντάξει, έχεις Yone, έχεις Rumble, έχεις μια χαρά scaling. Απλά οι T1 θέλουν αυτό το ένα καλό fight. Όχι τον πιγκάρουν, ξέρουν ότι είναι εκεί. Ξέρουν ότι ο Doran περπατάει εκεί και ο Doran δεν έχει flash αλλά έχει ulti. Τρώει dive εδώ κανονικά. Λοιπόν, ο Closer τρολάρει. Δεν ξέρω γιατί φοβήθηκαν. Είχανε ulti Yone, ο Yone είχε epsilon. Μπορούσαν να κάνουν commit να πάρουν το kill. Είναι λίγο τρομαγμένοι, bro. By the way, 4 έχει El Clasico, ναι, 4 έχει El Clasico. Παιδιά, σήμερα στριμάρουμε μέχρι 8-9 η ώρα το απόγευμα. Το βράδυ. Δηλαδή, 12 ώρο στριμάκι πάει σήμερα η Μπίζνα. Και ελπίζω να είστε εδώ. By the way, Zoro, πες τους Insidious να σε βάλουν στο κανονικό team, ρε φίλε, γιατί έχουν μόνο έναν Έλληνα. Το κάνουν οι T1 τώρα με 2 activate κέρδιση είναι απάντηση στο Fearless. Όχι, είναι απάντηση στο ότι έφυγε ο Zeus. While they're putting a lot of pressure on him right now, this time there is a wave. This time he is going to be engaged on by Palu. Yeah, he does get charmed up momentarily, but Carrier, he's just running on over. This is not the answer. Not going to be able to get out of there. Does get stunned into the wall. Is now Faker taking some damage from Morgan, who said, "Nah, I guess I'll just run away." Σου κολλάνε και ένσημα, όχι. Τα ένσημα μου είναι η αγάπη που παίρνω από το chat. Και τα υπέροχα σχόλια όπως Νίρο, βούλος το να δούμε το game. Α, δεν παίζει ο Βλάντι, αλλά λέμε Νίρο. Αυτά τα υπέροχα σχόλια με κρατάνε. It's fine. It's good. Oh my god. Αυτός ο κεριά, ρε φίλε, είναι λίγο καλός ή μου φαίνεται. Η ποπάρα του είναι full sexy. Οι T1 κάνουν λίγο ό,τι γουστάρουν και δεν το πληρώνουν. Απλά οι Bro τους δίνουν το εύναυσμα. Οκ, είναι ευναυσματικοί με αυτό που κάνουν. Και τους επιτρέπουν να παίξουν έτσι πάνω κάτω. Αλλά οι T1 το εκμεταλλεύονται, παίζουν καλό παιχνίδι, αργό από τη μία, αλλά ο Βάρος τους παίρνει kills. Ο Βίκτορ τους σκεϊλάρει. Ο Βίκτορ τους θα πεθάνει κανονικά. Αλλά τα κανονικά δεν μας ενδιαφέρουν εδώ. Ρε φίλε, οι Bro φοβούνται πάρα πολύ. Καλύτερα να κερδίσουν οι T1 να πάρουν λίγο hype, καλύτερα. Εδώ, ο Γκρακάν είχε flash, ο Χάμπακ είχε flash, κυριολεκτικά ο Faker στέκεται με hard steel πάνω του σε range για να φάει flash W auto και ο Χάμπακ δεν κάνει τίποτα. Και καταλαβαίνω ότι πήραμε summoners, it's fine, αλλά δεν κάνετε τίποτα με τα summoners. Μας φαρμάρει ο Doran, πάμε παιχταρά μου Doran.
Τον συμπαθώ for τον Doran. Παιδιά, ο Doran είναι full συμπαθητικός. Δεν ξέρω γιατί. Παιδιά, αυτή τη στιγμή, όταν το game είναι even, πώς να το πω, π.χ. τώρα αυτό που είπε το παιδί, έκανε owner flash, ο Faker δεν έχει flash, ο Keria δεν έχει flash, πρέπει οι Bro να πάρουν τον επόμενο δράκο. Αν οι T1 μπορούν να κάνουν 3 ultimates, 3 flash και να μην χάσουν τίποτα, οι Bro έχουν θέμα. Closer Βλαδίμηρος Κουρτίδης, ρε, τι ρωτάς τώρα. Είναι σαν να με ρωτάς. Bacon. Όχι, το bacon είναι καλό. Δεν ξέρω. Είναι σαν να με ρωτάς από ό,τι φαίνεται. Πήγα να πούμε φαγητά, ρε φίλε, αλλά κατάλαβα ότι μου αρέσουν όλα τα φαγητά. Πάρε να παίξουν το πρώτο tower, αλλά ο Closer δεν το πήρε. Closer παίζει σαν το humanoid, φίλε, θα τρελαθώ. Παίζει σαν τον humanoid, bro μου. Επιτέλους. Κάνανε play και στο bot. Doran. Αλλά ο Doran θα ζήσει. Παίζει Liandris, έχει λίγο παραπάνω HP. Εδώ ο Γκουμαγιούς, πολύ καλός. Και ποιος? Ο SK3 με τους 23 μήνες στο chat. Θα σου δώσω 23 παλαμάκια. 1-2. Ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε μου. Τι κάνεις, πώς είσαι, καλημέρα, αυτό το πέρα πρωινό. Είσαι εδώ να υποστηρίξεις τους bro. Για κάποιο λόγο όλο το chat έγραψε ότι υποστηρίζει bro. Δεν ξέρω τι γίνεται. Είναι λίγο σας. Oh shit. Wait, αυτό θέλουν να το παίξουν, δεν είμαι σίγουρος. Εδώ ο Faker δεν έχει flash, αλλά κάνουν teleport. Μεγάλο commit. Και ο Morgan Freeman θα φάει pop. Αλλά μπαίνουν μέσα. Το θέμα είναι πως το ulti σε Τζουάνι πετυχαίνει τον Honor που είναι πάρα πολύ tanky και μετά λοκάρουν και τον Humbuck. Οπότε το Humbuck πεθαίνει. Και ο δράκος που λέγαμε ότι θα πήγαινε στην Pro, θα το πάρουν πάλι T1 με πολύ καλή χρήση του teleportation. Ποιοι καφέλη. Προσπάθησα τι με τον Γκούμα. Καλά πάει. Νομίζω πως ο Γκούμα, ρε φίλε, δεν είναι καλύτερο AD carry. Απλά φέρνει αυτό το πιο όμορφο synergy, το πιο focus. Εδώ ο Γιον έκανε cancel το ultimate του Keria. Clean. Εδώ είναι σαν να συγκρίνεις γαλοπούλα με bacon. Ποιο είναι καλύτερο? Γιατί πολλοί θα πούνε γαλοπούλα. Λέει πάνω λογικό, εμείς στην άτομα κάτι. Άσχετα με το σκορ είναι φιλοανταγωνιστική. Ναι ρε, μπρο, είναι full καλή. Για ομάδα με τέτοια παιχτάκια έχουν full μέλλον οι περισσότεροι. Κοιτάξτε, ο Closer και ο Morgan όχι, είναι παππούδες, αλλά οι άλλοι. Απλά να πω ότι το game είναι ακόμα στα 1000 gold και τον δράκο η T1 δεν τον πήρανε, πήρανε ατακακακακαν. Εδώ πήγε στρατός, είσαι μικρός ακόμα. Όχι ακόμα, φίλε μου, έχω από το πανεπιστήμιο. Πώς το λένε? Αναβολή. Μα ακόμα μικρός. Free crash, no commit to riding the Herald, they'll need to. And Hambach wants to maybe try to get an exit ult here, but he's not going to be able to find one. Απλά εγώ θα ξαναπώ, ρε φίλε, και ξέρω ότι ακούμε σαν hater. Αν ο Closer έπαιζε καλύτερα, κερδίζανε. Morgan Freeman, Morgan Deadman. Γιατί τον φαρμάρουνε? Για άλλη μια φορά, Keria μαζί με Honor, εννοείται πάντα Honor, ρε φίλε, είναι προστάρις. Μπορούν να παίξουν το παιχνίδι, δεν φοβούνται, έχουν revives. Ακόμα και να πεθάνουν το Ruta στο Χ, η Poppy θα κάνει cancel το ulti της. Μπορείς να κάνεις cancel το ulti της Poppy με το recall. Αν θες να σταματήσεις το χαμεράκι. Αι. He's alive. Ο Faker δεν θέλει να πεθάνει. Του είπαν ότι είναι ο Τσόβι και το πίστεψε. Humbuck, πού πας? Σαν τη γεύση του bacon δεν έχει πια γαλοπούλα. Εγώ απλά θα πω ότι το ελληνικό bacon
Είναι πολύ mid. Οκ, το σωστό το bacon, ρε φίλε, στην Ελλάδα υπάρχει σε ελάχιστα μαγαζιά. Οι περισσότεροι παίρνουν αυτό το bacon από το σούπερ μάρκετ, το ψήνουν λίγο λάθος και σου λένε πάρε bacon. No. To try to make a play like that because you're not a top laner that can get over the wall and punish T1. You're Rumble, so you really just can't be there. Μου αρέσει πάρα πολύ ο Owner πώς παίζει. Μπορεί ρε φίλε να υποστηρίζω Gen Z, αλλά ο Owner νιώθω πως είναι το boy μου. Νιώθω πως είναι ο jungler μου. Αν αποσυρθεί ο παππούς φέτος θα δούλευε Τσόβι στην T1. Θα δούλευε σίγουρα, αλλά ο Faker έχει πει ότι θέλει να παίξει 5 χρόνια ακόμα, κάτι τέτοιο. Θα βλέπουμε Faker μέχρι το 2035. Ωραίο bacon έχουν στο Molly Malones, δεν ξέρω το μαγαζί. Just not enough riding in purple. Yeah, it was a lot of, I think the budget allocation of the Brotax maybe a little bit too heavy in the mid lane. It was the Faker taunt, so you can see it's really helping closer out in the gold department, but it's just not quite working anywhere. Ο άνεργος viewer, ποιος είναι? Δεν είχες αυτό το name παλιά έτσι, είχες άλλο όνομα. Έχος καλός τώρα. Touching distance, I guess, if we talk about like how Bro could potentially win this game, which I do not Είχα πολλά names. Predict. Ο Bro είναι ο άνθρωπος με τα πολλά ονόματα. The only way I think that they win this game is out of catching somebody Καλημέρα, Guzman. deep insides, which would likely be Faker, but that hasn't really worked for them very well so far this game. Το πιο παλιό που θα θυμάσαι είναι DD αρχηγός. Μου απάντησες σε ό,τι είχα ερώτηση. Ο Χάμπακ περιμένει να πάμε στο 25. Παιδιά, ποιο ήταν το πρώτο όνομα που είχατε βάλει? Πιστεύω ότι πάρα πολύ βάζεις το πρώτο όνομα και είναι φίλε ένα όνομα που λες «ΟΚ, εύχομαι να μην το είχα βάλει ποτέ». Έλεγε ο owner ότι το πρώτο του όνομα ήταν GR Mortis. Like what? Red Bull 331. Ευχαριστούμε πάρα πολύ φίλε, στην υγειά σου. Αυτό που έχω τώρα, εγώ το ίδιο έχω 30 χρόνια. Έτσι τον λένε IRL. Λοιπόν, εδώ η Poppy φορτίζει και boom. Όχα, στόχισε. Κακό αυτό, πρέπει να γυρίσουν για το fight όντως επειδή η Poppy αστόχισε. Το θέμα είναι πως δεν υπάρχει νόημα, απλά πεθαίνει ο Πόλου. Ο Doran παίζει πανέμορφα με τα spells του μπει μέσα ο... Closer. Πολύ damage από τον Closer, πέτυχε και ένα W. Ο Owner είναι low, φλασάρει πάνω το Morgan Freeman, μπορεί να πάρει το kill. Ο Keria δεν μπορώ να πω ότι περνάει καλά και εδώ πέρα ο Closer πρέπει να κουβαλήσει το fight. Μπαίνει μέσα ο Doran, παρ' όλα αυτά ο Hype καητάρει πάρα πολύ ωραία, τον Όκα πετυχαίνει έναν, ο Faker κάνει ζώνιας. Ο Faker έχει το δικό του flash, θα φλασάρει για να πάρει το kill και θα το πάρει στο τέλος γιατί είναι μεγάλος παίκτης. Καητάρει πάνω στο δικό του W και προσπαθεί να σπινιάρει. Το Red Buff Slow είναι εκεί, ο Hype φλασάρει μέσα όμως δεν έχει σφαίρες για να πάρει το kill. Το Blastcon είναι πάρα πολύ κοντά, το Red Buff θα τον σκοτώσει. Ο Faker θα πεθάνει, πήγα να πω ότι είναι αθάνατος, αλλά θα πέσει κάτω. Και οι Bro βρίσκουν ένα πάρα πολύ δύσκολο fight εδώ. Ο Doran, όλοι φλάσαραν. Όλοι εκτός του Keria φλάσαραν. Και εδώ πέρα ο Hype πηγαίνει πάρα πολύ deep, παίρνει το kill. Οριακά παίρνει το kill, παιδιά. Ο Faker το έπαιξε πάρα πολύ clean. Λοιπόν, εδώ ο Doran κάνει damage, κάνει ping pong. Και νομίζω κι εγώ εδώ ότι το fight κανονικά τελειώνει, Αλλά δείτε, ο Jhin κάνει το ulti και ο Doran προσπαθεί να πάει προς τα εκεί. Γιατί έχει δύο άτομα. Αλλά πάει να καθαρίσει το wave. Και μετά είναι εκτός του fight γιατί ο Hype απλά μπαίνει μέσα χωρίς να έχει threat. Βλέπετε, την σέβεται την Aurora, αλλά όχι τόσο πολύ. Εδώ ο Closer κάνει ό,τι μπορεί. Ο Closer αστοχεί πολλάκι. Το παίζουν ωραία. Το έπαιξε καλά και ο Hype, το έπαιξε ωραία και ο Morgan. 600 gold πάνω στον Hype, αλλά είναι 2.000 πίσω. Βλέπετε, επειδή την έχει Infinity ο Jhin, το damage του είναι πολύ πεσμένο.
Το gold είναι κοντά, αλλά κερδίζει T1. 0 damage Wakan. Είναι ένα καλό fight από τον Γιόνε. Ένα. Ο Γιόνε έβγαλε 1800 damage. Είχα ρε φίλε έναν θείο που έπαιξε Γιόνε μία φορά. Δεν είχε ξαναπαίξει League of Legends ποτέ και μου λέει bro, Γιόνε είναι broken. Είχε κάνει 10.000 damage. Ο Smash το κουμάλε. Κρίμα για τον Smash ρε φίλε, γιατί τώρα δεν παίζει πουθενά. Έρουνε. Αυτό μας αρέσει. Δεν ξέρω να μας αρέσει αυτό. Πάρα πολλά cooldowns καμένα. Έπαιξε 3 μεγάλα ulti, φλασάρι μέσα βέβαια ο Κέρια, δεν πετυχαίνει το Humbuck. Ο Humbuck εδώ ήταν το kill. Ο Πόλου μπορεί να φύγει μακριά, το Ρούτα στο χ. Οπότε οι Bro χαλάνε 3 ulti, οι T1 χαλάνε 4 ulti. Και δεν πεθαίνει κανείς, αλλά οι T1 παίρνουν πράιο. Ρε, εδώ να ξέρετε, αν είσαι η Bro, το call κανονικά είναι περιμένετε το Infinity. Οκ, είναι το νούμερο 1 call. Απλά περιμένετε το Infinity. Από τον Jin. Αν είσαι η T1, θες να φαϊτάρεις γιατί τι items. Όλοι έχουν ολοκληρωμένα items. 3 items spikes στα carries, οπότε δεν υπάρχει περιμένετε, υπάρχει φαϊτάρετε. Τώρα μας παίρνει. Γιατί ακόμα και η διαφορά στον Faker και στον Closer, που είναι το God Lead, δεν φαίνεται στα items. Αυτό είναι Honor Smite, παιδιά. Αυτό είναι Honor Special. Το πήρανε. Δεν βλέπει. Ρακάν, πάνε, πέθανε. Πήραν τον Baron. Πήραν τον Baron, φίλε, τον Yoinkaran κάτω από τη μύτη τους. Μυρίζει σαν Baron. Και βγήκε το Infinity. Εδώ είναι όπου οι Bro θέλουν να ξαναφαϊτάρουν. Ωραίο παιχνίδι, έτσι. Έχει λίγο hype. Οι T1 κάνουν mistakes, αλλά έχει hype. Ο Smash είναι στον πάγκο. Αλλά θέλω να δω αν επιστρέψει, ρε φίλε, και αν δεν επιστρέψει... Όχι! Ναι! Πώς γύρισε αυτό, Θεέ μου? What the fuck? Δεν πεθαίνει κανείς, ρε. Παιδιά, οι T1 είναι να παίξουν Joker. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε με το χέρι στην καρδιά. Ανταλλάζεις το support σου για να πάρεις το red buff. Αλλά έχασε flash ο Rakan, Εδώ το equalizer. Μπρο, το equalizer, τι στοχεύει? Ο Γουλού εδώ το κουβαλούσε. Ρε, οι Bro είναι καλοί, αλλά κάνουν μερικά χαζά μηχανικά λάθη. Το equalizer ήταν στραβό, σαν να γέρνει λίγο, σαν τον πύργο της πίζας. Όχι, είμαι το support. Hey, how you doing, Poluman? That was the other issue I had with the Rakan. We mentioned it. Like, this guy just pops when he goes in. You can have the engage maybe. Τώρα κάνει ρίσκι εδώ το είπαμε, Rakan τώρα σε πόπι. Ούτε στον εχθρό μου να μην τύχει να έχει τέτοια τύχη. Because honestly, a lot of these fights have ended with a lot of people limping away rather than there being actual kills that are being collected as the pros still playing up. Τους παίρνουν και αυτό το red buff. Από μπάφο σε μπάφο. Oh, dive. Τον κόβει. Μπορούν να πάρουν το tower πριν χάσουν το game. Ένας για έναν, δεν κακό. Closer, επιτέλους το έκανε. Φέικα, πριν μέσα ο Closer χέρνει πίσω, δεν θα πεθάνει. Ο Faker φλασάρει, καίγεται από τη φωτιά και μετά ο Honor είναι επόμενος στόχος. Τα shot πετυχαίνουνε. Ο Κεριάς θα πεθάνει. Ο Hype πετυχαίνει το τέταρτο. Και οι T1 θα χάσουν. Ο Γιόνε ανεβαίνει, ο Rumble φεύγει. Δεν θα χάσουν νομίζω. Δεν θα χάσουν. Βλέπετε, ο Closer τώρα είναι 3 χιλιάρικα μπροστά. Generational performance. Ο Rumble γιατί έφυγε αφού πάνε για ending? Θα βάλουν τον Honor. Δεν τον σκοτώνουνε. Closer! You are dead, boy. Και μετά ο Guma. Yusi.
Κλέβει Barons, αλλά δεν παίρνει kills με τα arrows γιατί υπάρχει barrier, αλλά σώζει το game. Το πιο σημαντικό είναι ότι σώζουν το game. Ο closer πεθαίνει, χάνει το shutdown που είχε. Και κάνουν και flank πάνω στον Morgan Freeman. Objective δεν υπάρχει ακόμα και ο Morgan πηγαίνει ευθεία πάνω στα χέρια του Doran, που τώρα έχει πάρα πολύ movement speed και μπορεί να το πιάσει με το slow. Ο Morgan φλασάρει, θα πάρει τη φωτίτσα, μπορεί να πάρει movement speed και τρέχει μακριά. Παρότι είναι slowed, νιώθω ότι μπορεί να ξεφύγει ανάλογα με το πόσες φωτιές υπάρχουν μπροστά στα πόδια του. Ο Keria τρέχει. Είναι πάρα πολύ γρήγορος. Ο Morgan προσπαθεί να κουμπίσει τείχο, αλλά ο Doran τον εκτελεί εμψυχρό για να πάρει το kill. Βέβαια καίει το flash του και ο Δράκος βγαίνει σε 1 λεπτό από τώρα, με τον Morgan βγαίνει σε 50, που σημαίνει ότι μπορεί να κάνει contest και να γυρίσει μέσα στο fight με το equalizer. Αλλά οι T1 ψάχνουν για λίγο extra goal με τη βάση τους να είναι open από το top lane. Και ένα κακό fight μπορεί να σημαίνει ending. Άλλο ένα mistake, εφόσον πήγαν για το ending εδώ, δεν ξέρω γιατί πήγε back ο Morgan και ας είχε low HP, μπορούσε να βοηθήσει. Και βλέπουμε εδώ μπει μέσα ο closer, decent damage στον Doran και μετά το dive ξεκινάει λίγο περίεργα, όπου πιάνουν τον Humbuck μέσα στο tower, κάνει ulti owner, αλλά το equalizer σκοτώνει την Aurora και παίρνουν το 1-for-1. Και εδώ είναι το play. 3-man knock-up, παρότι δεν έχει ultimate, περνάει πάρα πολύ damage και ζωνάρει τον Gumayusi, χωρίς να πεθάνει ο closer. Αυτό βάζει τον Faker σε ένα κακό σημείο και εδώ ο Keria, ρε φίλε, πρέπει να προστατεύσει για να μην πεθάνει το AD carry του. Και τώρα τα spikes είναι πολύ μεγάλα. Όμως ο Varus, δείτε τα items του. Έχει Randuins. Το Randuins σε αυτό το game είναι broken. Gumayusi dead. Oh my god, είναι alive. Το Randuins. Το Randuins έκανε το play. Και σώζει τον Guma μέσα από το ultimate του Yone. Ο Guma εδώ δεν είχε flash, κανονικά έπρεπε να πέσει και μην ξεχνάμε ότι είναι χιλιάρισα down. Okay, αν πέθαινε, έδινε 1000 gold στον closer για να φτάσει στο τελευταίο του item ακόμα πιο γρήγορα. Το equalizer δεν ξέρω πάρει που πήγε. Πρώτο game της ημέρας και πάω να γίνω καρδιακός από τώρα. I like it. Every single series for T1 has just been I like it. a smorgasbord of stress. Yeah. And it is continuing. Oh man, Gumayusi able to limp his way out of this one. I think if Closer autos one more time before he rebinds, I think he does kill him. But it doesn't ultimately matter because the goal was to get the dragon. Sure, he would have loved the gold, but at the end of the day, still he's successful. Κάνουν την Night of Soul. Pick too much as Baron has spawned. Choke point control goes to Bro here. They've got Morgan with his ultimate online. Yeah, Closer right now dead even with a victor in damage at 36 minutes. Pretty impressive. That being said, Faker is doing it with 2,000 less gold, which is pretty impressive. Ο Faker σε αυτή τη φωτογραφία φαίνεται παιδάκι. Τον έχουν κάνει clean. QSS στον Yone. Ο Jhin έχει βγάλει όλο το crit, κάνει πάρα πολύ damage τώρα. Ο Jhin αν βαρέσει τέταρτο ακόμα και στα tanks, αυτή τη στιγμή πρέπει να τα κόβει. Το μειονέκτημα είναι ότι ο Humbuck δεν έχει τα κατάλληλα items. Ο Humbuck είναι λίγο πίσω. Αλλά ο Baron είναι εκεί. Χορεύουνε γύρω από τον Baron. Πραγματικά παλεύουνε. Το ξεκινάνε. Ο Owner δεν έχει vision και εδώ είναι για αυτό που λέω, ρε φίλοι, μερικές φορές το τρινκετάκι είναι καλό. Μην πάτε 50-50 με τον Owner, είναι ο θεός του game. Παιδιά, ο Yone έχει TP, για ποιο λόγο δεν πάει side? Ο Yone έχει TP, γιατί δεν πάει side? Θέλω να το σμαϊτάρουνε με τον Jhin. Oh my god, τους δώσαν τον Baron. Ο Baron έκανε λίγο reset. Προλαβαίνουν να μπουν μέσα. Προλαβαίνουν, είναι καλό το fight, τους μπέιταραν κιόλας εκεί που θέλουνε.
Ο Carrier είναι dead. Ανταλλάζουν support για support. Το smite μπορεί να πάει στον owner. Ο Humbug δεν μπορεί να μπει μέσα στο pit, αλλά ο Hype σκοτώνει τον Doran. Είναι 2 kills για 1 και μετά οι άλλοι 3 είναι σε ένα περίεργο σημείο. Ανοίγει ο Jhin το ulti. Bonk. Miss. Hit. Hit. Run. Καϊτάρι. Φλασάρουν και οι δύο μέσα. Ο Hype είναι ακόμα ζωντανός. Σκοτώνουν και τους δύο carries. Ο Faker δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Δεν έχει το δικό του flash, αλλά κάνει το laser. Τρολάρει λίγο Hype εδώ και πεθαίνει, αλλά δείτε το top. Game over. Game over. Τους μπέιταραν στο choke. Παίχτηκε ο Baron. Και μέσα στο choke μπορούν να πάρουν το fight και να πάρουν το game. Παρότι πεθαίνει ο Hype, κερδίζουν. Και δες εδώ που ένα καλό equalizer. Επιτέλους ήταν καλό για να τους δώσει το win. Bro, βλέπεις το ulti του Keria, λες είναι ακριβώς αυτό που θέλουν. Μπορούν να πάρουν Baron, μπορούν να φύγουν από εκεί, αλλά δεν μπορούν να φύγουν από εκεί. 1-0. Σκέφτομαι τι AD μπορεί να παίξουν. Πέρα από την πλάκα, πάνε να αυτή την άς. Η Κάισα Ζάγια και τα δύο τα ακούω. Ο Κάστερ έχει δίκιο. Ναι, αυτό γιατί μπορεί να πάει Ezreal, γιατί ο Γκούμα δεν θα παίξει Κάισα. Ο Κάστερ έχει δίκιο. Γιατί εδώ κανονικά δεν κάνεις blind. Γιατί οι άλλοι έχουν full all-in, μπορείς να παίξεις Κάισα, να τον κυνηγήσεις. Θα το πάει! Παιδιά, ο Γκουμαγιούσι δεν έπαιζε γιατί δεν έπαιζε Κάισα και Ezreal. Και τα έπαιζε ο Smash. Το Ζάγια είναι πολύ δικό του πικ βέβαια. Τσίμα, πες μου ένα ψέμα που λέει κάτω. Πες μου ένα ψέμα. Hello, Στέφανε. Οκ, Ζάγια. Και το Ζάγια είναι καλό, γιατί οι άλλοι τρέχουν πάνω σου. Έχουμε πει ότι η Ζάγια είναι καλό πικ αν οι άλλοι τρέχουν πάνω σου. Μπορεί να βγάλει πάρα πολύ value. Και με τα picks που έχουν θα τρέχουν πάνω της. Τσίμα, λες ψέματα. Elise, οκ. Αλλά και η T1, τι είναι αυτό το κόμπο. Τι ντραφτάρουν οι T1. Θα παίξει τη ρελάκι. Οκ, το ρελάκι δεν είναι και το καλύτερο εδώ. Γιατί το AD carry τους μπορεί να σε αποφύγει, το Cocoon μπορεί να σε μπλοκάρει full στο combo και οι άλλοι είναι full melee, οπότε δεν έχουν θέμα να παίξουν πάνω σου ιδιαίτερο. Αλλά με ένα καλό engage το θέμα είναι ότι παίρνεις rel για να δημιουργήσεις ένα dive comp. Και έχουν dive, έχουν πάρα πολύ dive. Όλοι εκτός του Ezreal που το παίζουν αυτό. Ακόμα και ο Ezreal μπορεί να παίξει, αλλά εντάξει δεν θα το πρότεινα. Για να δούμε. Τα picks τα οποία πιστεύω ότι θα μπορούσαν να είναι διαφορετικά είναι ότι αντί για Αμπέσα μπορείς να παίξεις Jax. Αν είχαν Jax θα ήταν πολύ πιο δυνατό το combo στα μάτια μου. Και από την άλλη, ρε φίλε, νομίζω μόνο το Elise, αλλά το Elise είναι ερωτηματικό γιατί δεν είναι κακό. Απλά το θέμα είναι πώς θα βγει. Λοιπόν, βάζω prediction για όλους εσάς τους enjoyers. Αν δεν δω 41 predictions, το stream κλείνει και δεν βλέπουμε το παιχνίδι. T1. Bro. Okay, αν δεν δω 41 predictions, το stream κλείνει. Φύγαμε. Hello, μικρέ πρίγκιπα. Καλή μέρα. Και με τι frontline θα παίζουν fights οι Bro. Οι Bro δεν έχουν θέμα. Από άποψη frontline. Γιατί τα fights πώς παίζονται. Αυτή τη στιγμή με τα fights είναι όποιος ποπάρει τον αντίπαλο. Με τα drafts που έχουν πάρει είναι ποιος θα φάει πρώτος pop. Είναι δύσκολο γιατί ακόμα και οι άλλοι, το frontline τους ποιο είναι. Αν το σκεφτούμε, είναι η Gwen με το W. Οπότε σου λένε, από το να πάρω εδώ πέρα ένα pick όπου θα παίζει πάνω σε Sylas, ξέρεις, που είναι tank, και θα παίζεις πάνω σε Sylas Gwen και δεν θα βγάλει το value του. Whatever. Πάμε και αν πετύχει ulti Αμπέσα, αν πετύχει κοκκούνι Elise από την άλλη, αυτή η ομάδα κερδίζει. Τα fights θα είναι πολύ γρήγορα, κανονικά.
Ο Closer παίζει με το Faker skin. Σύμφωνα με στατιστικά, όλοι οι παίκτες στο LCK, όλοι οι mid laners έχουν παίξει με το skin του Faker εκτός του Faker. Παιδιά, θέλουμε άλλα 10 predictions. Βάλτε 10 πόντους στα predictions, μην τρέπεστε, είναι για όλους. Βάλτε 10 πόντους. Καλημέρα, τι έχασα, πούς ρευστάθη, καλημέρα, έχασε στο lose 21. Αλλά θα προλάβεις το win. Flash cocoon, you know, if there's a late reaction, that's bold, but it can work as well. And you don't have to necessarily kill Versus Elise, τι support παίζεις? Πέρα από την πλάκα. Λεώνα. Και ας πάει όπως πάει. Θα μπορούσαν να παίξουν και range support. Εντάξει, τα φτάσαμε chat, μπράβο, το stream θα μείνει ανοιχτό. But Gwen is extraordinarily strong, has a decent matchup into the Ambassador as well, as we've seen many times. And Cocoon, that's what you were talking about, find hype with it. Not a lot of follow-up there, as we could see. Fortunately not at level 1. Yeah. Το ότι το Elise το bufferan για να παίζετε jungle και ακόμα παίζετε support. Support και support. Wait, δεν σκοτώνει εδώ ο Keria, what the fuck. Oh my god, nice! Οκ, αυτό δεν το περίμενα. Ωραίος Keria, μηχανικά πολύ solid. Τα δύο supports παίρνουν kill. Ωραίος ο Keria εδώ, περίμενα ότι θα φάει το stun και θα πεθάνει. Ή θα φλασάρει πίσω, αλλά φλάσαρε μπροστά. Δεν μπορώ να δω τα runes τους, δεν γίνεται στο LCK. Σερί από χθες, ναι δεν κλείσαμε, κάνουμε Sabathon. Κοίτα με το πώς έχουν καταλήξει τα Sabathon ρε φίλε στην Ελλάδα, σαν να κάνουμε Sabathon είναι. Κλείνουμε, πάμε, κοιμόμαστε και ανοίγουμε. Είπα. Και ο Doran παίρνει solo kill. Η Ambessa δεν θα... Πω, άλλος παίζει με Conqueror και πήρε solo kill στο top. Είναι over. Είναι over, bro. Γιατί πήρες Ambessa, Freeman? But they'll have blue side if they lose this one, so maybe things will change. I don't know if it'll be open though. So we'll watch how this did transpire as Morgan goes into the queue. Misses a bunch of buttons and then Doran 1-2 stacks. Nice. Yeah, that was Nice, εδώ ο Doran καταλαβαίνει full το damage του και εκτελεί. Ο Morgan δεν φλασάρει στην ώρα του. Ο Closer είναι 11 CS μπροστά, Είπες Freeman έτσι, αυτό είναι Morgan. 5-0. Yeah, could have picked Jace, but anyway. Let's have a look at the Gwen versus Ambessa stats just momentarily. Yeah. Come on, give Doran some credit production. Yeah. Still. Λοιπόν, παιδιά, συμφωνούμε ότι ο Doran είναι ο καλύτερος παίκτης της T1, ναι ή όχι? Have himself a bit of an advantage as Faker was sticking around actually. The only way they could have done Doran dirtier is like put up like Doran 0 wins. Like I was like, what? Oh no. But he is winning now. He is winning. Βλέπω το scoreboard, ρε φίλε, και το scoreboard αυτό λέει. Hype is I think trying to bait something here, but Εδώ ξαναλέω, όσοι παίζουν Άρη, παίζουν με το skin του Faker, γιατί αυτό το skin έχει το πιο smooth auto attack απ' όλα και τα πιο ωραία animations. Όλοι αυτό το skin παίζουν εκτός του Faker. Top super gap. Top demolition. Yeah, Doran set that up by just pulling the wave closer to his turret. Morgan cannot actually interact with the wave without actually fighting Doran. Σαν 500 ευρώ. You know, opts in to try to get what he can and then is forced. Απλά ρε φίλε, δεν είναι λίγο χαζό ότι ο ένας άνθρωπος που το skin είναι για αυτόν δεν παίζει με το skin? Κοίτα, ο καλύτερος παίκτης της T1 πέρα από την πλάκα είναι ο Honor. Okay, είναι ξεκάθαρα Honor, το παιδί παίζει για την ψυχή της μάνας στο κάθε game.
Και για παρέα έχει εγκληματίες. Hello Victor. Γενικά παίζει χωρίς skin ο Faker. Ναι, ο Faker δεν παίζει ποτέ με skin. Κρατάει high profile. Όχι, low profile. Γιατί κάθεται εδώ ο Humbuck, δεν μπορεί να κάνει contest. Το bot σου είναι top. Και ο Γκουμασούση είναι μόνος του. Εδώ ο Morgan, αν είναι άντρας, κάνει ulti. He's not. Λοιπόν, δεν δέχομαι οι Bro να κερδίσουν 2-0. Πρέπει η T1 να κερδίσει. Οκ, πρέπει να κερδίσει. Γιατί μετά 2 από τα 3 defeats είναι από Genji και Χλε, που είναι λογικό. Οπότε η ιστορία ξαναγράφεται. Αν χάσει παρά τα αυτά από τους Bro. Μπουλ, τι γράφεις ρε φίλε, θες να μαλώσουμε. Ωχ, ο Ντόραν εδώ πέρα έχει μπλέξει. Έχει μπλέξει πολύ ο Ντόραν. Θα έλεγα αν δεν ήταν ένα mastermind και ο καλύτερος top laner στο LCK. Πατέρας λέγεται, παιδιά. Οκ. Πατέρας. Ρε φίλε, αν είσαι clean, είσαι clean. Οργάν. Ο Zeus τους έχει για πρωινό. Λοιπόν, θα σας το πω αλλιώς ρε φίλε. Οκ. Ο Zeus είναι ο Σούπερμαν. Πετάει, βγάζει λέιζερ από τα μάτια και απλά θανατώνει τους πάντες. Αλλά ο Ντόραν είναι ο Batman. Έχει γκατζετάκια, έχει batarangs και πάνω απ' όλα έχει έναν κρυπτονίτη στην τσέπη του. Οπότε ο Zeus πάντα μπλέκει όταν βλέπει τον Ντόραν μπροστά του. Και ο μόνος τρόπος για να σωθεί είναι να κάνει αυτό το lame scene που είχε στην ταινία που έλεγε ο άλλος «Μάρθα! Και γι' αυτό έζησε. Καταλάβατε. Let's fucking go, Doran. Ακόμα θυμάμαι αυτό το scene. Τι περίεργη ταινία. Ένας είναι top support για μένα, ο Χοντρούλης στην πρώτη ομάδα του Faker. Ο Wolf. Yeah, Morgan actually standing in this brush, making sure that he got all of the experience at least for the minions that did die in this wave. Is now walking on back. Ρε φίλε, παλιά οι παίκτες ήτανε χοντρούλιδες, αγαπούλιδες, λίγο nerds. Τώρα στην Κορέα οι παίκτες πάνε να γίνουν supermodels. Τι μου λες? Αυτό είναι το gaming που αγαπήσαμε. Αυτό το Charm αν πετύχει ο Faker μπορεί και να έχει ένα μικρό θεματάκι, αλλά το Charm μας το έχισε. Γιατί θα έχει θεματάκι? Γιατί βλέπετε το Ignite του Πόλου είναι πολύ κοντά στο cooldown, οπότε δεν ξέρω αν έπραξε γνωρίζοντας ότι το cooldown είναι εκεί. Επίσης και ο Εχουν πολύ αγαπούλης. Ο Εχουν ήταν στην εκπομπή, στο LCK. Δεν είναι πια γιατί πήγε στρατό. Beryl στον σύγχρονος Wolf. Καλά, ο Beryl, παιδιά, το έχουμε πει. Ο Beryl έφαγε όλα τα λεφτά του από το παγκόσμιο για να τα βάλει στο Genshin Impact. Καλά, όχι όλα, αλλά ξέρουμε ότι έχει βάλει κάτι πολλές χιλιάδες ευρώ στο Genshin Impact. Είναι τέτοιος. Situation last week, and I mean, Closer has been kind of doing it for a while. I mean, he's the reason why they were Kesper Cup champions this year.
Ρε, είναι απίστευτος. Ο μόνος λόγος όπου ο Beryl... He's dead. Ο μόνος λόγος όπου ο Beryl παίζει League of Legends είναι για να έχει λεφτά για να παίζει Genshin. Ο Carrier υπηρετεί κανονικά στρατό, δεν θα πάει. Πήγε εκπαίδευση 2 εβδομάδες, 1 εβδομάδα πόσο είναι και είναι εκτός επειδή έχει κερδίσει τα Asian Games. Είναι Ολυμπιονίκης, οπότε δεν πάει στρατό. Το οποίο είναι insane. Vulcan και Zuna. Rest in peace Zuna, by the way. Τον θυμάμαι το Zuna, ήταν από τις μορφές του αμερικάνικου League of Legends όταν έπαιζε. T1 τους έχουν τρέξει εδώ. Οι T1 ρε φίλε παίζουν ένα T1 draft, αλλά το γεγονός ότι ο Doran κερδίζει τόσο βοηθάει. Γιατί παίζουν πολύ πιο επιθετικά σε όλο το άλλο map. Ενώ αν υπήρχε στο top ένα, όχι βαρύδιο, ένα διαφορετικό matchup μπορεί να έπρεπε να δώσουν λίγο παραπάνω προσοχή εκεί. Η Gwen τώρα κερδίζει μόνη της. Πάει ρε. Double stun έπιασε η Rel, αλλά είναι μόνη της χωρίς flash. Ωραίος ο Faker, τραβάει άπειρη πίεση εδώ και όχι μόνο πίεση, σκοτώνει κιόλας. Άρε Faker, θείο! Θα πάρουν και το flash του hype. Clean fight, clean fight. That's my team. Wait, not my team. That's your team. Hello, Hello, Kastrina. Ο Faker εδώ μάζεψε πίεση, γιατί ξέρει πως έχει τα dash. Μάζεψε τα reset, γιατί εδώ έχει ulti Ari, δείτε. Ένα dash στο front, 2 για να πάει επιθετικά, 3 για να πάρει το kill και τώρα έχει ένα dash. Τώρα έχει 2 dash και με το δεύτερο παίρνει και το flash του hype. Χρησιμοποίησε και το ε για τέταρτο dash, το έπαιξε πάρα πολύ ωραία το Sylas του. Το Sylas του Faker είναι πολύ καλύτερο από το Yone του Faker. Πολύ καλύτερο. Faker από τους λίγους που παίζουν γαμάουα Sylas. Παιδιά, ο Scarlet μόνο που είπε γαμάουα κατάλαβα ότι είναι στην ηλικία μου. And it's just a second Drake. I mean, sure you want to stop that momentum and you're in a position to maybe get that Nefarian and look for the 25 χρονών φαντάζομαι είσαι. Μεγαλύτερος, 25 είσαι και εσύ, σταμάτα. And so, like you were saying, went a little bit too far, but he bypassed the 2 carries. It was sort of just chilling. Γι' αυτό τόσο είναι. Ρε φίλε, ήμασταν πετυχημένοι χρονιά το 99. Α, όχι, αυτός παίζει ένα το 2000. Εγώ με το 99. Ο Faker δεν παίζει AD Mid τόσο καλά. Ναι ρε, πέρσι ο Faker, ακούστε με λίγο, πήγε ο Faker στη Riot και τους είπε Riot, σας παρακαλώ, βγάλτε τα AD Mids από το Meta, δεν θα πάρω παγκόσμιο. Και λέει η Riot, μάλιστα! Και βγάζει τα AD Mids. Στην ηλικία 25 εδώ και 4 χρόνια, τι λες ρε Big Boss Delusional. Παιδιά, ακούστε με λίγο, Όχι. Δεν ξέρω αν είναι να μοιράζετε λάθος πληροφορίες και μίσος προς το όνομά μου. Δεν γίνεται έτσι. Αν πιστεύετε ότι το ιντερνετικό bullying είναι λύση, δεν είναι έτσι. Ulti Hambak. Πρέπει να κάνει ulti εδώ για να πάρει το ε. Εδώ πρέπει να πάρει το ε του Keria για να κάνει ulti Ambessa, αν κάνει flash μετά ο άλλος στον τόνα. Οκ, το έδωσε free στην Ambessa έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, παιδιά, 1000 συγγνώμη που θα το κάνω αυτό, αλλά θα τα ιβάρω τον Doran. Όχι, εντάξει. Oh my god, οι Avengers! Πώς σκάσαν έτσι, ρε. Ο Doran το πρέπει να φλασάρει. Ο Morgan, συγγνώμη. Όχι, θα το παίξει.
Ulti, παίρνει ασπίδα, πρέπει να καετάρει μέσα από το Q, αλλά ο owner του λέει δεν μπορείς να το κερδίσεις αυτό, αδερφέ μου, και συγγνώμη. Αλλά έστειλαν πολύ κόσμο. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με λίγο. Ο θείος μου είναι, ρε φίλε, ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας. Και αν συνεχίζετε να λέτε ψέματα στο chat, θα του πω να πάρει την IP σας από το κράτος με τον καινούριο νόμο και να στείλει την αστυνομία στο σπίτι σας. Οπότε σας παρακαλώ, ηρεμήστε. By the way, no joke, μου ήρθε ένα mail που λέγεται, κάτσε να το βρω. Ακούστε. Μου ήρθε ένα mail στο επαγγελματικό μου mail τώρα που λέγεται Interpol, ελληνική αστυνομία, δικαστική κλήση. Και λέει κάτω, δικαστική κλήση, ανοίξτε το παράρτημα. Στυλιανός Παπαθεοδόρου, υπαρχηγός αστυνομίας. Και το email που το έστειλε λέγεται χατίφαφαματάζ @gmail.com. Συγγνώμη, είναι για το άνιμε που είδα. Δεν το εννοούσα. Η πλάκα είναι ότι αυτό το mail μπορεί να πάει σε κανέναν που θα ψαρώσει και θα το πατήσει. Οπότε πάντα να προσέχετε τι mail σας στέλνουνε και ποιος τα στέλνει, ok. Σας παρακαλώ σε όλους. Εν τω μεταξύ, ο Θεόροντος σίγουρα ήταν, ρε φίλε, έβαλε κανονικά ονόματα για να σε ψαρώσει. Απλά προσέξτε το email που σας στέλνει και τι σας στέλνει. Εγώ νομίζω πως πρέπει να τα ανοίξεις. Θα τα ανοίξουμε όλοι μαζί στο stream. Και το stream θα πέσει. Έχει βγει στη σύνταξη. Του τελείωσαν τα λεφτά και θέλει να μου κάνει μια μήνυση. Είναι πατέρας του κολλητού μου. Μαλακές. Και κανονικό να είναι το email τώρα. Έχουμε το μέσο στο chat. Εντάξει. Είμαστε good. Μιχάλη, θα μέσωσες, ρε φίλε, θα έκανες το καλό. Μεταξύ μας. Ντόραν θα πεθάνει. Δεν θα πεθάνει. Μπρο, γιατί η T1 είναι παντού. Δεν ξέρω, βλέπετε ποιο είναι το πρόβλημα. Παίζουνε να φύρει comp και δεν φορσάρουνε το reset. Μα φίλε μου, αν παίζεις να φύρει και δεν της δώσεις το reset, χάσε το game. Το ίδιο είναι. Ο Faker τι κάνει? Είναι Λεβέντης, αυτό κάνει. Μαϊάρι. Μιαου. Free kill. Λοιπόν, το support είναι στο tier 3. Θα πετύχει το ρατσάρμο closer και πεθαίνει το support, αλλά δεν πειράζει. Όσο ο hype παίζει γύρω-γύρω όλοι, αλλά μαντέψτε που πηγαίνει. Βλέπω τον θάνατό σου. Peace. Και όπως το βλέπω το θάνατό σου, δεν πέθανε ακόμα. Σκυλιά! Πάρε τον blast con. Είναι αυτό το γνωστό 3v1. Owner is just running them around the rift right now. The rest of T1 making their way in. The crashdown comes through. And Owner's going to go back in for the stun. Oh, they are so strong. Τι κάνει ο Κορεάτης Νίρο? Μπράβο! Ο Κορεάτης Νίρο. Τελείωσε. Τι παιχταράς είναι αυτός, θέμα. Παιδιά, ο Owner είναι, ρε φίλο, main χαρακτήρας. Είναι ο solo leveling ο ίδιος. Οκ, είναι ο solo leveling. Δείτε τον. Έχει την άβρα, έχει το chain.
Το πώς φοράει τη ζακέτα, το πώς φαρμάρει παγκόσμια, είναι τρομερός. And then Owner is just like, I'm over the wall, and now Hambach is separated. He has to use his defensive option, go over the wall again. And so Owner's like, okay, well, this Ambassador will take forever. By the way, forever is long enough for Keria and Guma to show up. And it's just, you know, the plays like this when you're 1,000 gold behind, 100% the right call. Plays like this when you're, you know, 5,000 plus behind, you're almost never going to make it work. And you're just spinning, you know, in a circle. You're like, you're going down the drain. Για αυτοί, μπρο, πολλοί θα αναρωτιέστε πώς κέρδισαν το πρώτο παιχνίδι. Δεν έχω ιδέα. Οκ, θα είμαι τελείως honest. Δεν έχω ιδέα. Αλλά έπαιξαν καλά στο πρώτο team. Αλλά τώρα, φίλε, οι T1 παίζουνε αυτό το draft, θα το παίζανε με τον Zeus. Εγώ βλέπω ότι ακόμα οι T1 έχουν μια μικρή κρίση ταυτότητας, όπου θέλουν να παίξουν καινούρια comps τα οποία, ρε φίλε, επειδή έχουν τον Doran, πρέπει να εφαρμοστεί αυτό το comp, γιατί ο Doran είναι αυτός ο παίκτης, αλλά αυτό το comp που παίζουν τώρα είναι καθαρό T1 comp με Zeus. Οκ, 0 frontline, full skill check, mechanical picks και απλά στον πάρει στην αντίπαλη ομάδα. Αυτή είναι η T1. Αυτή ήταν η T1. Το πήγε ο Zeus στη μεγάλη Handau Alive. Handau Alive. Αν θέλουν το λίγουνε είναι η αλήθεια. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά αν θέλουν το λίγουνε. Ρε, και τώρα φέρνει 0-4, 2-6 το Αμπέσα που έχει δυσκολευτεί πάρα πολύ, είναι 30 CS πίσω. Οι υπόλοιποι, ό,τι και να κάνουν, δεν μπορούν να κάνουν πολλά. Θα δούμε τι θα γίνει τώρα με τα AD carries. Αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι παίζουν με τους μπρο. Είναι καλή προπόνηση. Είναι καλή προπόνηση. Σατανάς. Ποιος θα κολλήσει τώρα από αυτούς, δεν έχουν καθαρό carry. Έχουν τον Honor. Δώστε του Kindred. Αυτό το emote είναι άχα καλό, σε φερλής. Καλό ήτανε, σας άρεσε. Λοιπόν, μπρο, έχω μία υπόνοια ότι θα χάσετε, αλλά δεν πειράζει. Ο Smash θα ξαναπαίξει. Θα ξαναπαίξει, το θέμα είναι πότε. Αν και παίζει να μείνει για πάντα πάγκο. Αλλά αν μείνει για πάντα πάγκο, ρε φίλε, δώσ' τον σε άλλη ομάδα. Γιατί βλέπεις, αυτή τη στιγμή η T1 με αυτό που έγινε, θα σας πω κάτι το οποίο είναι risk. Οι T1 έδειξαν ότι δεν μπορούν να είναι ομάδα η οποία θα φέρει καινούριο ταλέντο στο roster. Ο μόνος τρόπος η T1 να αλλάξει παίκτες είναι να φύγουν οι παίκτες. Το καταλαβαίνετε αυτό. Οπότε αν είσαι παίκτης, ο οποίος είναι ταλέντο και θέλει να ανέβει, δεν θα πας στην T1 Academy με τίποτα. Και αυτό που έγινε με τον Smash, σίγουρα θα σπρώξει παίκτες μακριά από το Academy της T1. Αυτό είναι clean game, αυτό είναι καθαρό T1 game. Ελπίζω να παίξουν έτσι και στο 3, ρε φίλε, γιατί πρέπει να κερδίσουν εδώ. Οι μπρο δεν εμφανίστηκαν καν. Not bad. Όλοι παίξανε clean, αλλά το top side νομίζω έπαιξε πολύ clean. Άρε, faker. Δεν είσαι ο human, το έλειξε στο game. Πάμε game 3. Και συνεχίζουμε. Είναι αυτό το Sion που λέγαμε πριν και μαζί με Γκάλιο. Wait, έχουν Sion, Γκάλιο, Alistar. Εδώ θέλει Hyper Carry. Του πήρανε την MF, του Guma. Οι άλλοι πήρανε Yorick πάνω στον Sion που μου αρέσει. Γενικά ο Yorick σε αυτό το combo είναι 4 μιλί. Είναι 4 μιλί. What?
Τι draft είναι αυτό! Είναι 4 μιλί versus τα λίγια Wukong Yorick. Και το AD carry είναι Lucian που είναι πάλι short range. What? Hey, δεν μου αρέσει το combo της T1, αλλά ποτέ μη λες ποτέ. Γενικά οι Bro έχουν πολύ καλύτερο comp. Αλλά οι T1 μηχανικά, ρε φίλε, μπορούν να κερδίσουν το παιχνίδι. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι εδώ αν ο Wukong πάει cleaver και ο Yorick δεν μείνει πίσω, απλά μπορούν να πάρουν το παιχνίδι και να το τρέξουν. Τι ακραία μπλούζα έχουν οι T1. Αυτή η μπλούζα, ξαναλέμε, είναι για το Make a Wish. Έγινε ένα event στην Κορέα, οι παίκτες πήγανε, παίξανε και ένα λανάκι μεταξύ τους. Είναι για να σαπορτάρουν το σκοπό. Οπότε, μπράβο στις ομάδες που συμμετέχαν. Στη μπορεί να φύγει ο Faker από την T1 με τίποτα. Ο Faker, η μόνη ομάδα που θα παίξει σε όλη την καριέρα του είναι η T1, δεν θα παίξει πουθενά άλλο. Ο Καλίστε είναι ή ο Κομ καλύτερος. Ο Καλίστε αυτή τη στιγμή πλασάρεται. Ακούστε με λίγο. Η KC υπάρχει λόγος που την έχουν πάρα πολύ για καλύτερη ομάδα στην Ευρώπη. Γιατί η KC έχει mid και AD carry, που στα καλύτερά τους είναι οι καλύτεροι στην Ευρώπη και είναι ακόμα και οι δύο πιτσιρικάτες. Οπότε η KC έχει δύο franchise παίκτες που αν κρατήσει μπορεί να τους έχει για τα επόμενα 6 χρόνια. Για να είναι 6 χρόνια με τους καλύτερους solo laners, το καλύτερο mid και το καλύτερο AD carry στην Ευρώπη. Αυτό είναι το θέμα με τον Καλίστε και τον Βλάντι. Δεν είναι μόνο ότι αυτή τη στιγμή είναι τρομερή, είναι το potential το οποίο κρύβουν από πίσω. Γιατί σου λέω, ο Βλάντι μπορεί να είναι ο επόμενος Caps. Ο Καλίστε μπορεί να είναι ο επόμενος Caps του AD Carry. Και είναι στην ίδια ομάδα αυτοί οι δύο. Αυτό που κάνει και αυτή τη στιγμή είναι generation. Έχουν πετύχει το Joker, το Lotto. He also has a lot of lane power. Aphelios has his own different types of lane power, and he has his moments where he could grab them, and maybe the Viego's there at the right timing, and Alistair gets into the thick of things, and you could make something happen there. Like it's not necessarily like way worse than Lucian in lane. There's other aspects. Αυτό είναι το πιο ωραίο με την KC. But given Guma's proficiency on the Aphelios, so what it does for this draft, even though it's riskier, that's the kind of thing I wanted to see out of Fearless. I'm like, oh, it's Fearless. Maybe in Game 3 in this situation, Guma plays Aphelios. He's playing Lucian, which is a little bit less meta than a lot of our other AD carries, but... Λοιπόν, πρώτον, αν χάσει T1 φταίει το draft 100%. Δεύτερον, ο Lucian έχει ανέβει πάρα πολύ. Είναι like ο τέταρτος Lucian που βλέπω. Δεν ξέρω, φίλε, να σας πω την αλήθεια. Εγώ βλέπω έναν Yorick όπου στα 4 items κάνει 1v9. Ή σας πω στα 3 items κάνει 1v9. Εδώ, αν είσαι ο Wukong και steel caps μπορείς να πας και tenacity borders μπορείς να πας. Oh shit. Τι έκανε ο Carrier, ρε. Level 1 W μέσα στο tower, τρελός. Πολύ clean play. Ο Yorick, ρε φίλε, Sojourn Trinity θέλει να πάει. Και μετά μπορεί να πάει Hullbreaker. Μετά μπορεί να πάει Randuins. Μπορεί να πάει οποιοδήποτε armor item που γουστάρει. Το magic damage της T1 είναι ο Faker, οπότε πρέπει να βγάλει damage. Δεν υπάρχει άλλο magic damage. Δεν θα ήθελα ο Yorick να πάει στα Rax, θα καθυστερήσει το build του. Γιατί το να έχεις Hullbreaker Yorick σε Sion Galio έτσι, που αν έρθουν και οι δύο θα σε γκαπάρουν. Δεν περιέχει έξω ο Alistar, όχι, από ό,τι κατάλαβα παίζει με το rune που δίνει movement speed στα Suns. Για δεύτερο τρί. Εδώ αν δεν πεθάνει ο closer παίζει να σκοτώνει ο Humbuck. Flash για flash. Το ε έχει μεγάλο cooldown, 1 for 1. Και οι δύο junglers πληρώνονται και οι δύο mids χάνουν flash, ίδιο ακριβώς trade.
Hello, Serpenako. Yeah. Kill goes over to Hambach. Yeah, wait, how did Faker die? Yeah, I'm not 100% sure. I think it was the turret, but Ο Faker έφεγε ένα Tower Shot of the Gods μαζί με το Wukong. Yeah, I looked at the top of my screen. I'm like, why is it 1-1? Yeah, because we'll have to see it again. I think it must have been the turret, right? Yeah. He must have had aggro for an extra second. Επίσης, γιατί κανείς δεν προσπαθεί να κάνει flash και κάνουν όλοι flash στον Γκάλιο? Τι γίνεται? Hambach wanted to flash to get the red buff tick so that he could then hope to chase. That did not work out. So Βλέπετε, εδώ θα κάνει flash Γιατί κανείς δεν κάνει flash? instantly and is like, okay, I know what's coming. Hambach comes over instantly here as well. Faker takes an extra. Oh, Και δεν δέχομαι το γεγονός ότι δεν είναι καλύτερο. auto, yeah. Είναι καλύτερο, the end. It was already in the air, and I was already focused on Ona, thinking that Faker had Είναι όπως στη Vi. Στη Vi κανείς δεν κάνει flash Q, εκτός αν χρειάζεται. Όλοι κάνουν Q flash. slight advantage towards them, especially given the fact that this wave is now in a pretty horrible spot for Closer to deal with. We'll be okay here. Paul is going to come over and help bail. No way. Yep. Έχω καιρό να σε καλέσω, ρε φίλε, αλλά τι κάνεις? This just clears it anyways. Γιατί γίνεται. Το έχω ανεβάσει και στο TikTok. Salvaged pretty well here by Bro. Yep. And, you know, Το θέμα είναι ότι επειδή δεν είναι διάσημο mechanic, δεν παίζει να μην το έχει πρακτισάρει κανείς. Αλλά στον Γκάλιο. Είναι ρε φίλε ψιλοκλίνει, γιατί όταν σε βλέπει ο άλλος να κάνει σε out of range, δεν θα κάνει react. Γιατί όπως εσύ δεν το κάνεις, ο άλλος δεν το περιμένει. Επίσης όλοι είναι Κορεάτες, ναι. Το LCK είναι full Korean. Yep. Also puts a ward down on top of the sweeper that Polo already had at the ready. Still does give some additional information over to T1 about where Polo is. Great buffer of the Justice Punch. Faker's still going to take a fair bit of damage. Now still buying some time though, as Ona still on this. They have full information. There is a control ward in the back of this pit. Now Hambach looking to make his Προλαβαίνουνε. Δεν έχει 6 honor, θα το πάρει εδώ, το έκλεψαν. Oh my god, honor! Όχι, του πήραν τον Δράκο, τον σκότωσαν και έχουν και full prio στο bot, ενώ στο mid δεν χάρουνε τίποτα. Εδώ ο Wukong μπορεί να πάρει 6 από το mid αν θέλει, θα το πάρει από το πρώτο Void. Το πρόβλημα είναι ότι ο Honor δεν έπαιρνε 6 και τον Δράκο να σκότωνε. Είναι στα 41 CS. Τσατ, στα πόσα CS έχουμε πει ο Jungler παίρνει level 6, ποιος θυμάται? Για να σας δω. Δεν το πήρε το 6 από το mid. Έπρεπε να πάρεις 6 από το mid, φίλε μου. 2, 53, 48. Δεν παραγγεί εσύ, σωστό είναι 48. Ο Jungler χωρίς πολλά στα 48 CS παίρνει level 6. Κανονικά. I mean, he's just been really, really good at this Talia, so obviously finds the shove, takes down Ona there. You feel okay with it if you get the Ο Honor τότε θα μου πεις έχει 50, που σημαίνει ότι κάπου έχει χάσει XP. Ή μερικές φορές τρώμε bait γιατί κάποια από τα CS είναι minions. Okay, όταν λέμε 48 CS εννοούμε jungle camps μόνο έτσι, χωρίς minions μέσα. Γιατί τα minions δίνουν λιγότερο XP στους junglers. Που σημαίνει ότι όταν πηγαίνεις σε ένα lane, σαν jungler, και μπορείς να το αφήσεις ή να κάνει freeze ή να το πουσάρεις, ο μόνος λόγος να το πουσάρεις είναι για να πάρεις gold. Διότι σαν jungler παίρνεις πολύ λιγότερο XP και δεν μπορείς να αμπιουζάρεις το lead που παίρνεις. Και gold λιγότερο, όχι, gold είναι κανονικό εκτός αν έχεις πάρει πολλά, τότε παίρνεις reduced. Αν έχεις πάρει πολλά minions, τότε δίνουν λιγότερο gold. Μέχρι το 20. Full τρολιά αυτό το mechanic, ξέρεις γιατί γινόταν αυτό? Σαν jungler, μία στρατηγική που είχες είναι να φάρμαρες τη ζούγκλα σου και να πήγαινες σε ένα lane, να άφηνες τον laner σου να πεθάνει και να φάρμαρες 2 waves και έβγαινες level 6 στο 5,5. Επειδή πραγματικά έκανες full clear, 2 wave stop, μισό clear σχεδόν, ένα clear ακόμα με τα υπόλοιπα camps εννοώ, level 6.
Και δεν είχε counterplay, γιατί όλοι οι laners ήταν 5. Επειδή τους είχες κλέψει XP. Και απλά έβγαινες και έκανες terrorize όλο το solo queue. Ήταν περίεργο, γιατί παλιά πέθανε ο laner σου και χαιρόσουνα. Τώρα πεθαίνει ο laner σου και κλαις. Ο Lucian είναι συν 23 CS στο 2v2. Μπράβο! Γκουμαγιού σου, φίλε μου, γκουμαγιού σου. Γιατί τόσο χάλια όμως, πλάκα. Είναι το matchup τόσο δύσκολο. Το shared XP είναι παραπάνω από το να πάρουν όλοι solo XP. Εννοείς ότι αν όλοι μοιραζόντουσαν τα minions. Αν σε ένα ιδανικό σενάριο... Κοίτα, στο ιδανικό σενάριο... Οκ. Ο jungler φαρμάρει ζούγκλα, οι solo lanes στα solo lanes και οι άλλοι μοιράζονται στο bot. Το shared XP είναι 60% του XP, οπότε overall είναι παραπάνω, ναι. Αλλά δεν αξίζει. Έχουν κάνει πολλές αλλαγές, ρε φίλε, γιατί τα bot είχαν πάντα θέμα με το XP. Τα AD carries ειδικά έκλαιγαν ότι μένουν πίσω στο XP συνέχεια. Οπότε η Riot κάτι έπρεπε να κάνει. Radion. Καλημέρα, φίλε μου. Radion, τι ώρα είναι αυτή, ρε φίλε? Τέτοια ώρα σηκώνεσαι για σχολείο. Πού είσαι? Το κανόνι, closer! Θα δουλειές. Άντε καλά. Κι εγώ, ρε. Είναι T1 και καλή του τύχη. Όταν πήρε το δράκο comeback και ανέβηκε πάνω, δεν ανέβηκε αρκετά γρήγορα πριν ώρα αυτό που έγινε και δεν πήρε τα voids, δεν πήρε το scuttle και ο Owner είναι μια χαρά στο XP. Εδώ ο Keria πρέπει να κάψει ulti, αλλά τον Keria με το μεγάλο play. Owner. Αυτός πρέπει να κάνει flash, για να δούμε. Γιατί ο Keria πέθανε, δεν έχει flash. Ωραίος ο Γκούμας. Παιδιά, εδώ ο Γκούμα λέει ήρθα για να μείνω. Αλλά θα φύγω για τώρα, θα πάω στο tower. Δεν μπορώ να κάτσω λίγο πολύ. Γιατί τρώμε ψηλό γκάπ εδώ πέρα με τα picks που έχουν οι άλλοι και θα χάσουμε και δράκο. Oh my god, οι bro παίρνουν το fight super clean. Και ο Γκούμα δεν παίζει καν άσχημα. Οκ, το fight το έπαιξε όπως έπρεπε. Εδώ ο Keria πετάει μέσα τον closer, αλλά εδώ ο Owner... Ο Owner έχει flash ulti, έτσι, και κάνει flash ulti πολύ αργά, πεθαίνει. Μετά ο Keria δεν έχει flash, δέχεται hook, πεθαίνει και αυτός. Εδώ ο Γκουμαγιούσι, ωραίο το επιθετικό το flash για να πάρει το kill. Εκμεταλλεύεται τον Galio ulti για να πάρει βήματα μπροστά, αλλά με το TP πίσω από την πλάτη τους και την MF μπροστά τους, δεν μπορούν να κάνουν το engage. Σας λέω, δεν ξέρω πώς κερδίζεις game όταν είστε 4 μιλί versus Yorick, Τελικα και Wukong. Ακούγεται θερελό. Γιατί ο Yorick έχει ένα counterplay. Ότι μπορείς, ρε φίλε, να τον καητάρεις. Κατά μία άποψη πάντα. Ότι όταν κάνει ulti πάνω σου, αν το φάει ένα knockback, ένα knock-up, μπορείς να δημιουργήσεις χώρο. Αλλά αν είσαι μιλή και παίξεις αναγκαστικά πάνω σε έναν Wukong που μπορεί να πάει cleaver και στακάρεις τους πάντες ταυτόχρονα. Όχι, θα πάρουν δράκο, θα πάρουν και voids. Αυτό είναι το τρίτο point. Παίρνουν τις μπότες εδώ. Αυτό είναι upgrade στις μπότες κατευθείαν για την ομάδα των bro. Billy, εσύ είσαι αυτός που έγραψε ότι το Viego του Owner είναι clean. Όχι, ποιος το είχε γράψει? Νομίζω εσύ το έγραψες. Hello left. Το Yorick ο Μπάρσος είναι... Ναι, αλλά το Yorick αυτός είναι ο ρόλος του. Ο Yorick δεν πρέπει να τον δούμε ποτέ, ρε φίλε. Πρέπει να είναι στο side. Πες να πεθαίνει. Όταν λέω να πεθαίνει εννοώ Owner.
Oh wait, Γκούμα δεν έχει flash αλλά έχει barrier. Χρησιμοποιεί το calling, ντασάρι μακριά, σε λίγο υπάρχει και το hook αν χρειαστούν. Παλεύει ο Γκούμα, θέλει να πάρει το kill, δίνει τα πάντα και στο τέλος θα πεθάνει από τον hype. Που παίρνει το δεύτερό του kill. Εδώ ο Closer έρχεται να σπίδα από το item, τον βοηθάει πάρα πολύ. Όσο στον bot του trade, επειδή έχει Sunfire, ο Doran πηγαίνει καλά για αυτόν. Αλλά το healing του Morgan από τα Qs, από το grasp, τον κρατάει αρκετά high. Δεν είναι το draft, πότε πήκαρε Γκάλιο. Παιδιά, το πρώτο rotation ήταν Sion, Viego και Alistar Γκάλιο. Έχω σκαλώσει τώρα, χίλια συγγνώμη. Ήτανε Sion, Viego συν 1. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν το συν 1. Ήτανε Γκάλιο, έτσι. Οπότε ήταν Γκάλιο στο ρο 3. Οκ, thank you. Θα δούμε και IG μετά, αν προλαβαίνουμε, ναι. Άλλη. Άλλη. Πλάκα, δεν πήγαινε καν Sojin. Θα πήγαιναν κατευθείαν Hullbreaker στο bot. Στο Yorick. Αν είσαι ο Doran, τώρα δουλειά σου είναι να μην πάει ο Yorick στα towers. Το Sunfire μου αρέσει, γιατί μπορείς να παίξεις λίγο το fight, να κάψεις το wave γρήγορα. Is another thing that I just love talking about. This guy is so good at this champion. I mean, they just misread the situation because Keria splitting off there was what caused this situation. But then Guma was like, well, I gotta go. Guma λέει τι άλλο να κάνω, ρε παιδιά. Πλέον θα μου το βάλω στο YouTube, ωραία διαφήμιση. Now I'm in big trouble as well. Then he played it well as best as he could to try to trade that back. Almost got a trade back kill, but didn't. But yeah, and Bro has been that trap game as well for many teams. Oh yeah. Genji, D+ in the past. That's why they have the nickname Kingslayer. Well, there's an almost point blank weave as well as the seismic. Ας το χείποτε αυτός ο παίκτης. Oh my god. Ωραίο flash, αλλά έχει παρέα. Και ο Πόλου παίρνει το kill. Ήταν Γκάλιο, ναι. Ο Alistar ήταν το 4. Ήτανε flash, οι άλλοι δεν γίνουν ούτε ένα flash και είναι μόνο το ignite και πουσάρουνε full. Αυτό εδώ πέρα φαίνεται promising, αλλά ο Keria δεν έχει ulti. Αυτό είναι το σημαντικό. Έχει ulti. What, πότε του βγήκε πάλι ulti, μωρέ, πριν λίγο την έκανε. Άδικο. Εντάξει, αυτό ήταν για την ισορροπία. Perfect balance, όπως έλεγε ένας φίλος μου. Τι κάνει ο Morgan Freeman, ρε. Μάμα. Παπ. Παιδιά, ξέρω ακριβώς τι γίνεται, γιατί και εγώ τελευταία έπαιζα Yorick και έκανα το ίδιο. Οκ, ξέρω ακριβώς τι γίνεται, γιατί εδώ δεν ξεφεύγεις από το Yorick και μόλις τον πέτυχε ήτανε dead. Ήτανε super dead. Κάτσε ρε, ο Keria τι cooldown έχει στο ulti, πριν λίγο δεν το έκανε. Μπορεί να είμαι delusional επειδή είδαμε το replay και να φάγα bait. Και δείτε εδώ ο Keria μπαίνει deep, αλλά μπαίνουν πάνω στον Πόλου και δεν τον πετάει σωστά, χάνει το μισό του, χάνει το 80% του HP και μετά κάνει ulti flash, αμυντικό flash. Ο Honor μπαίνει για να πάρει reset, αλλά το καλύτερο εδώ πέρα ήταν ένας για έναν. Και εδώ ο Morgan, δείτε, zero counterplay. Just understanding that your goalies can take care of it as well. Look at Morgan. He might not play Jace, but he's gonna play what he likes, and he's gonna enjoy it. And he definitely enjoys playing some Yorick, because this guy, he made his career. We were talking about his time on Humble. 3-0-4 το pop. Το Wukong δεν είναι τόσο καλό και το Wukong είναι καλό και πάνω σε Viego. Είναι από τα καλύτερα matchup σε Viego. Το R του Yorick τι ακριβώς κάνει? Σου κάνει damage, σε φτύνει συνέχεια, σηκώνει τάφους, πουσάρει μόνο το αν θέλεις. Είναι πολυμηχάνημα. Flash. Γι' αυτό δεν έχει flash ο Closer. Of course, it's a huge win for Bro. It really is. Up to 3-5, it's an upset win. I think confidence-wise, it does wonders for you. And for με αυτό το win, it's another είναι ένα win πίσω από τους T1. But then lost to Bro, it feels like you've gone back to square one. I mean, they haven't lost yet. But I'm just saying if και ο Viego πηγαίνει shield bow δεύτερο item.
Full armor ο Doran. Ο Doran μπορεί να κρατήσει λίγο μες στα fights. Αλλά και η EMF πάει last whisper από νωρίς. Wait. Ο Wukong δεν πάει cleaver. Παιδιά, απλά θα σας πω, για εσάς. Είναι το πιο free game για να πάει cleaver ο Wukong που έχω δει ποτέ. Απλά λέω, απλά αναφέρω. Ειδικά επειδή είσαι και 3-0 και έχεις πάρα πολύ gold. Joink. Το blue μου λέει. Οκ, το tower μου. Ο Doran έχει ulti. Θα μπορούσε να τριφτάρει εδώ Tokyo. Οκ, promising. Boom. Ο Wukong δεν μπορεί να μπει επιθετικά. Το ulti είναι καλό, το combo είναι ακόμα καλύτερο. 3 άτομα μέσα στο bullet time σχεδόν. Γυρνάνε πάνω στον πόλου. Αλλά επειδή έρχεται τώρα ο Yorick, αφήνει πάρα πολύ damage. Το knockback δεν πετυχαίνει από το Zion. Μπορεί να πάρουν ένα kill. Ο Faker τρέχει μακριά, αλλά δεν έχει το δικό του flash. Πέφτει κάτω. Το knockback φέρνει πίσω τον Kerry για να πάρουν ένα ακόμα. Και μετά το slow πετυχαίνει Doran. Αυτός έχει flash, το κάνει, φεύγει στο tower. Αλλά παρότι οι Z έχουν χάσει 3 άτομα, ζουν μόνο 2 που δεν μπορούν να κάνουν πολλά. Και το άτομο που έπεσε από την πρωί είναι το support που έκανε τα κουμπιά του. Δεν είχε κάτι άλλο να πατήσει. Αυτός ήμουνα, λέει. Και όλο αυτό ξεκινάει γιατί, όπως είπαμε, εδώ ο Wukong μπορεί να πάει επιθετικά. Triple knockup, double combo. Το bullet time κάνει ό,τι κάνει, μπορεί να μην είναι το καλύτερο, αλλά βγάζει value. Oh boy. Oh boy. Είναι unplayable. Είναι unplayable. Παιδιά, δεν είναι μόνο το Viego. Είναι ότι πήρες Lucian σε αυτό το draft. Ότι πήρες full κρέατα μπροστά σε αυτό το draft. Πήρες Sion Galio. I don't know. Δηλαδή, στο support, ακόμα και Brom να πήγαινες που λέει ο λόγος, πες να βγάζει παραπάνω value. Anyway. Ό,τι και να λέμε τώρα δεν έχει νόημα, βλέπουμε game. Απλά εγώ σας είπα αν χάσει τη one είναι το draft. Το είπαμε πριν καν ξεκινήσει το game. Και δεν συμφωνώ με τον build του Wukong. Είναι καλό sustain, μπορεί να μπιουζάρει full το item επειδή έχει 4 μιλής. Αλλά με το cleaver κάνεις υπερβολικά enable την MF. Η MF μπορεί να καταστρέψει με το ult της εδώ πέρα. Wait, αυτός ο Sion είναι 0 MR. Πρέπει ο Viego να πάρει reset. Ο Viego στο 1-4 δεν μπορεί να πάρει reset. Θέλει reset στο Wukong. Ακόμα και στον Nautilus λίγο δύσκολα. Τριαντάφυλλος με Infernal. Ο τριαντάφυλλος είναι. Τι είναι, ήταν. Ναι. Μπρο, αν πάρουν το Soul είναι τόσο δύσκολο γιατί όντως έχουν όλα τα τριαντάφυλλα. AD από τα τριαντάφυλλα, AD από τον Infernal, μπαφαρισμένο Infernal επειδή είναι ο τριαντάφυλλος. Άπειρο gold value. Κοίτα, ταργετάρουν τον Doran τόση ώρα. Αλλά ο Πόλου δεν το έχει παίξει άσχημα. Φλασάρει, ζει ακόμα και μετά μπαίνει μέσα ο Wukong. Δείτε value που βγάζει. Δριφτάρει, αλλά δέχεται knock-up. Τον πιάνουν εδώ, αυτό είναι reset. Ο Viego αρπάζει το reset, μπορεί να γίνει Wukong. Κάνανε fight ακριβώς πάνω στο Soul. Οκ, T1 τα comebacks. Πού πάει το χελονονιτζάκι. Ο Shinji μπαίνει και λέει καλημέρα ομόρφινα. Τι εννοείς ομόρφινες? Άσχημος ακόμα. Συνεχίζουμε. Wait, παίζουν το Soul? Bro, οι bro είχανε το πιο free Soul
Οκ, όλων των εποχών, η T1 έπρεπε να παίξει πάνω σου, βγαίνει Soul. Και για κάποιο λόγο παίξανε fight, αλλά η T1 εδώ το παίζουν οκ. Γιατί τα αρκετάρουν οι άλλοι τον Doran, το εκμεταλλεύονται αυτό, πετάνε τον μπόλου μέσα, αυτός φλασάρει. Και εδώ βλέπουμε ότι ο Humbuck, εδώ, αντί για να πάρει αμυντικά βήματα και να πάει να παίξει το Soul, παίρνει επιθετικά βήματα, πιάνεται permanence και πεθαίνει. Δίνει reset τον Viego. Και τώρα που ο Viego έχει reset, δεν μπορείς να φαϊτάρεις πάνω του. Κάνει ένα μικρό trade, χάνει το HP του. Δηλαδή, αν μιλήσουμε για HP, είναι νομίζω σχετικά even. Αλλά οι άλλοι δεν έχουν smite, δεν μπορούν να παίξουν soul και χάνουν τον infernal από τα χέρια τους. Αν κερδίσει τη One, αυτό το play θα είναι πολύ χαρακτηριστικό. Μπορεί ο Humbuck να βιάστηκε λίγο. Συντζή, τι γράφεις? Well, that Sion is getting tankier. That Lucian is starting to be hit a little bit harder as this game goes on. It's not a one game until the Nexus explodes. Yeah, absolutely. I do think that T1 have a lot of longevity in this composition as well, with the fact that Hello, Gaben. Morgan picked Hello, Turret detected. means that 5v5s are going to just inherently be less strong. But still, felt like the Bros had such an incredible lead that even a team fighting Yorick was going to be able to do well, especially when paired with the Cyclone Bullet time, right? That combination is devastating. We've seen it already utilized pretty effectively. Yeah, they really need to end this game ASAP. They're setting up a ton of Baron vision, and they might have to start thinking about just... Και εδώ είναι όπου ο Yorick θα έπρεπε να έχει Hullbreaker για να ποσάρει full, αλλά ακόμα από ό,τι φαίνεται ο Sion τον κρατάει. Ο Sion είναι καλή απάντηση στο να κρατάει τα waves, αλλά όχι αν φύγει ο Sion από το lane. Απλά χάσανε. Βλέπω ένα πολύ ρεαλιστικό σενάριο όπου ο Sion φεύγει όντως για fight και ο Yorick δεν πηγαίνει στο fight. Και αν παίξουν σωστά οι brokers με τη βάση. Η T1 εδώ για να κερδίσει έχει 3 items στον Guma, το οποίο είναι μια πολύ καλή αρχή, αλλά βλέπετε ότι κανένα από τα items δεν έχει πάρα πολύ damage. Okay, ο Guma μέχρι τώρα έχει μικρά cooldowns, έχει πολύ spammable spells, αλλά δεν έχει damage, θέλει infinity. Ο Faker είναι super weak. Ο Owner έχει περίεργο build, αλλά μπορεί να βγάλει value με το reset. Δεν ξέρω, βλέπετε ότι χωρίς τον Doran δεν μπορούν να παίξουν fight, αλλά αν ο Doran φύγει για το fight και ο Yorick παίξει το split, θα κερδίσει το game. What is happening? Αχ ρε Yorick jungle. Δες ομορφιά chat, δείτε εδώ πέρα. Πανέμορφο. But it does mean there's a lot of standing gold on the map in comparison to the 3 turrets that Bro have been able to take Ooh, out. mechanics. To get shoved back. It probably would have been okay if that had happened, despite the fact that he has mainly stacked armor. Yeah, I think he would have been Yorick, Hullbreaker, αλλιώς permaban. Το έχουμε. Humbuck, ό,τι και να πας τώρα ρε φίλε δεν έχει νόημα. Στέραξ λογικά θα πάει, αλλά οκ. We're not talking about death cap in this game, I don't think. Super far behind in this one on this Galio, but still is going to be a big R button to press in these team fights. Παιδιά, ο Faker κρατάει το hype του για το παγκόσμιο. Για τον Faker το να παίζει LCK είναι σαν να παίζει σε φιλικό match. Δεν τον ενδιαφέρει πια. Τον ενδιαφέρουν μόνο τα παγκόσμια. Και τον ενδιαφέρει να κερδίσει τον Τσόβι. Αυτά. Ρε φίλε, ακόμα τώρα πέρα από την πλάκα, ακόμα θυμάμαι ότι ο Faker πέρσι. Θυμάστε τη στιγμή που χάσανε από τους Genji και χτυπούσε το κεφάλι του. Δηλαδή αυτή ήταν η πιο sad στιγμή που έχω δει ποτέ στον Faker. Που δείχνει ότι κι ας μην βγαίνει προς τα έξω, όταν η ομάδα χάνει, όταν η ομάδα δεν κάνει perform, τον επηρεάζει. Πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος. Και από όλες τις ήττες με τους Genji που πήγε πολύ μπροστά με κόρκι και απλά χάσανε εξαιτίας του. Λοιπόν, βγαίνει το Soul. Yorick, απλά μείνει εδώ πέρα για πάντα ρε φίλε. Μη φύγεις ποτέ. Πάνε ευθεία στο tower. Τι φοβάται εδώ ο Yorick, ότι ο Γκάλ θα κάνει one shot. Ευθεία μπρο. Σε πόσο έχει δράκο. Ωραία, ευθεία στο επόμενο wave. Έτσι, έτσι. Αυτό. Ο Yorick πρέπει να παίζει έτσι. Okay, και μόλις έρθει το wave να κάνει κλικ στο tower. Αν ο Γκάλιο φύγει, χάσανε. Το καταλαβαίνετε αυτό. Χάσαν το game.
Έχεις 3 δράκους, μπορείς να τον δώσεις αυτόν. Αν κάνει TP, πραγματικά θα τρελαθώ. Ωραία, εδώ, Q το tower. Αλλά δεν παίζει Hull Breaker, μου παίζει τρίτο item cleaver. Ο Πόλου έκανε double root, μπαίνει μέσα ο Wukong. Κυνηγάνε τον Honor για να μην πάρει reset, παίρνουν το kill. Ο Morgan έρχεται στο fight, τον πετάνε πίσω. Ο Closer πατάει ζώνια, μπαίνει μέσα ο Hype, κάνει πάρα πολύ damage, πεταίνει ο Γκούμ από τα χέρια του Morgan και αυτός μετά μπορεί να γυρίσει το fight πάνω στον Faker που κάνει ulti σε 3. Θα πετύχει κανένα knock-up, ένα knock-up πάνω στον Humbuck, αλλά και το kill να πάρει δεν μπορεί να πάει πουθενά. Αυτό είναι soul για την Bro. Και μετά μόνο Sion τρέχει μακριά. Τρέχει να σωθεί και εδώ είναι όπου η T1 θέλαν να παίξουν ρε φίλε το fight για να εκμεταλλευτούν ότι μπορεί να έρθει πρώτος ο Faker επειδή είχε κάνει reset και είχε παίξει το wave. Αλλά στο τέλος μπαίνει μέσα ο Doran, παίρνει kill. Αλλά δεν ξέρω αν μπορούν να σώσουν το game τώρα. Inhibitor και Soul. Ούτε καν Inhibitor από ό,τι φαίνεται. Μόνο Tower και μετά πάνε Soul. Πάμε να δούμε το fight από την αρχή γιατί εδώ το στέλνει ο Keria. Okay, ο Keria επιλέγει να κάνει engage πάνω σε 2. Το θέμα είναι πως ο Πόλου το παίζει εξαιρετικά εδώ πέρα. Okay, MVP ο Πόλου στο fight. Γιατί κρατάει όλη την πίεση πάνω του και παίρνουν τα kills. Εδώ ο Hype φλασάρει από τον τοίχο, ρίχνει τον Guma super low και μετά ο Morgan λέει ο Keria ρε φίλε βιάστηκε γιατί βλέπω το play, αλλά αυτό το play δουλεύει μόνο όταν κάνεις one shot το Wukong. Αν δεν κάνεις one shot το Wukong αυτό το play δεν δουλεύει, γιατί μετά απλά ο Wukong γυρνάει πάνω σου. Αλλά πώς τον κάνεις one shot με το Wukong, φίλε. Γιατί, να σας το πω αλλιώς, αν χρησιμοποιήσεις το κόμπο σου επιθετικά στο Wukong, σημαίνει πως δεν μπορείς να τον μπιλάρεις μετά όταν ξεκινήσεις να κάνεις βούρες. Και γι' αυτό εκεί πέρα θέλεις να το κάνεις one shot. Θα κάνεις σήμερα Watch Party Big Brother. Εννοείται. Big Brother, παίζει αυτός ο φαλακρός. Πώς τον λέγανε. Που κέρδισε το πρώτο Big Brother. Τι ρωτάω, φίλε. Όπα ρε, το flank. Πιάσαν τον Hype που δεν έχει flash. Το reset! Πλάκα κάνεις. Wait, πλάκα κάνεις. What? Το τζάκαλεο, ναι. Αλλά τι γίνεται. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Σας παρακαλώ, σας εκλιπαρώ. Γιατί ο Yorick δεν είναι μόνιμος κάτοικος side lane. Δεν καταλαβαίνω. Οκ, θα πάθω. Δείτε πως πέφτει το tower. Και τώρα η διαφορά πέφτει. Πέφτει full. Ο Keria βρήκε το super flank. Ο Closer πιάστηκε εκτός συνόρων. Εδώ, bonk. Dead. Και μετά λένε, ξέρεις κάτι, watch me do it again. Και ο Keria από το deep web κάνει το flank. Bonk. Και double knock-up. Πανέμορφο. Όχι παιδιά, ο Morgan έχει φεϊλάρει το build, έχουν φεϊλάρει και οι δύο το build κατά τη γνώμη μου και δεν παίζει split push. Μπράβο Keria παιχταρά μου, μπράβο Keria legend. Και τώρα Γκουμαγιούς, 4 items. Infinity Edge. Το gold είναι kinda even τώρα. Γιατί το gold είναι kinda even. Hello Νίκο, καλημέρα. Ο Yorick δεν πηγαίνει Hull Breaker. Ωραία, πηγαίνει Downwinds τουλάχιστον. Παιδιά, ο Νίκος έσκασε στο stream και έσκασε με 5 gift sub. Νίκο, με ποιον είσαι? Επίσης, Bobby, αν είσαι εδώ, πήρες gift sub.
Jamaica Boy, Nino, Nick, Paul και Χαντερούλη. Μόνο το Χαντερούλη νομίζω δεν ξέρω. Οι υπόλοιποι, welcome to the Jungle Boys. Σε ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ. Hey, όσοι πήρατε, γράψτε ένα ευχαριστώ. Όσοι δεν πήρατε, γράψτε και εσείς ένα ευχαριστώ. Δεν πειράζει. Ακούω το ρίο από πίσω να βρίζει. Απίστευτο. Ο Jamaica Boy τον έβρισε. Τι του έγραψες, ρε? Danke, für das Gestapo. Τον είπε Gestapo, φίλε. What? So many different ways they could set up the time, right, Allison? That's how these fights are going to explode T1, but they need to be so careful. Insane. Right now, pushing up this far when you don't know where anyone is scary. Oh my god! Flash! Περιμένετε, έχουμε fight. Ο Πόλου φεύγει μακριά, τον Νόκα πετυχαίνει. Αλλά πετυχαίνει τον κλόνο. Doran half HP. Το knockback δεν είναι καλό. Όσο από την άλλη, ο Doran προσπαθεί να κάνει κάποιο CC, αλλά το HP του δεν το επιτρέπει. Ο Freeman παίζει πάρα πολύ μπροστά. Ο Closer μπορεί να πιάσει τον Faker. Ο Faker μπαίνει μέσα, θέλει να κάνει το δικό του κόμπο. Λένε στον αέρα, πατάει το Jones, αλλά μετά δείτε τι κάνει. Ο στο backline. Πιάνει γκουμαγιού σε ένα ακόμα Q. Μπορεί να το ρίξει κάτω. Παίρνει το kill. Το πιο σημαντικό reset για τον Honor. Τρώει το hook, μπαίνει μέσα ο Γκάλιο. Double knock πάνω στο Morgan. Αυτό βαράει. Μπορεί να πάρει kill με το Q, αλλά τώρα έρχεται το bullet time. One shot, δύο άτομα. Αλλά δείτε εδώ τον κλόνο, το illusion, το zombie, πώς λέγεται. Μαζεύει σιγά σιγά πράγματα από κάτω, αλλά δεν σκοτώνει κανέναν. Παίρνει μόνο HP bars, αλλά καμία ζωή. Ο Faker είναι ο μόνος ζωντανός. Yeah, the goat may bleed, but I don't GG. think he can stop this push. Hype coming in, level 18, 4 items on the misfortune. A late ultimate Χάσανε τη T1. he was looking for, and T1 will finally fall in a grueling 3-game series. Χάσανε τη One. Έχασα 10k πόντους. Έχασα τα λογικά μου. Γιατί οι Bro κέρδισαν τους T1. Παιδιά, νιώθω ότι βλέπουμε upsets συνέχεια. Συνέχεια!